Θα
Κύριε Δήμαρχε. Καμία. Κύριε Σπυρίδα, σας παρακαλώ. Κύριε Μαρόπουλε. Ναι. Κύριε Αποφυσή, εγώ οφείλω να ρωτήσω τον κύριο Μαρόπουλε. Κύριε Καϊκά, οπότε και εδώ. Τρίτο θέμα εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Και πάμε στο τέταρτο θέμα της σημερινής της διάταξης, που είναι ο καθορισμός ή μη ως παραπορούμενο την όχθηση του χώρου στην προβολή της εκπροσώπησης του καταστήματος Κύπερ. Συγκεκριτής ο κύριος Δήμαρχος. Η εξήγηση είναι της οικονομικής να προσθεί παραπορούμενος όπως και το 2017. Ήταν και ομόφωνη. Οπότε ψηφίζουμε κύριε Κουδουζή, κύριε Παπαπρέσβη, κύριε Αγανατζήτη, κύριε Γρανακλάνη, κύριε Δόσκαρη. Κυρία Ροίδη, κύριε Τζάνου, κυρία Μακρύ, κυρία Βουράλη, κύριε Θεοτέλη, κύριε Σφυρίδωνα, κύριε Μωρόπουλε, κύριε Κουθουσί και ο κύριος Καϊκάς. Οπότε, ομόφωνα, ψηφίζεται το τέταρτο θέμα. Και πάμε στο πέμπτο θέμα, που είναι καθορισμός ή μη ως παραπορούμενο την όψη του χώρου στην προβολή της προσώψης του καταστήματος Όασης 1. Εισηγητής ο κ. Δήμαρχος. Ναι, εισηγείται η Οικονομική Επιτροπή να προσθέσει παραπορούμενη οι δύο χώροι στις προσώψεις του καταστήματος Όασης 1, δηλαδή το γωνιακό κατάστημα επί της Οδού Μητροπόλεως, με την επιφύλαξη τη στήριξη του διαδρόμου των 3,5 μέτρων από τη μεριά του πεζοδρόμου της Μητροπόλεως. Πράγμα η οποία τήρηση αυτού του διαδρόμου προκαλεί και σε αυτό το κατάστημα, όπως και στις κυρίας Λιώσου και της κυρίας Κούσουλα την απέναντι μεριά του το ίδιου προηγουμένως, μία μείωση πλάτους κατά 45 εκατοστάρια. Ψηφίζουμε λοιπόν, κύριε Κουντουζή, κύριε Βαγκέστο, κύριε Κανατσίδη, κύριε Βοράλη Ακουσιάζη, ο κύριος Καραγλάνης, κύριος Δόσκαρης, κυρία Ροίδη, ο κύριος Τζάνος, κυρία Μαχρή, ο κύριος Βουγέλης, ο κύριος Σπυρίδωνας, ο κύριος Μωρόπουλος, η κυρία Κουντουζή και ο κύριος Καϊκάς. Οπότε κατά πλειοψηφία περνάει και το πέμπτο θέμα. Πάμε στο έκτο θέμα που είναι καθορισμός ή μη ως παραπορούμενο του κοινού του χώρου στην προβολή της προσώπησης του καταστήματος Όασης 2. Εισηγητής ο κ. Δήμαρχος. Ναι, σήμερα με την εισήγηση της οικονομικής προτείνεται να καθοριστεί εκ νέου σαν παραχωρούμενος όλος ο χώρος που είχε παραχωρηθεί το 2017. Και είναι ομόφωνο και εγώ στις οικονομικές. Οπότε και εδώ ομόφωνο. Όχι, ομόφωνο. Κύριε Κοντουζή, γράφει για το μαγνητόφωνο. Κύριε Παπάκλης. Μάλιστα. Κύριε Γαρατσίδη, κύριε Καρακλάνη, κύριε Δόσκαρη. Κύριε Ροήδη, κύριε Ρετζάνο, κύριε Μακρύ, κύριε Ζεδέλη, κύριε Σπυρίδανο, κύριε Δημορόπουλος, κύριε Κουτουζή και κύριε Καϊκάς. Οπότε, ομόφωνα γίνεται η παραχώρηση στο ΟΑΣΙΣ 2. Και πάμε στο 7ο κατά σειρά θέμα που είναι ο καθορισμός ή μη ως παραπορούμενο την όψη του χώρου στην προβολή της προσώψης του καταστήματος ΟΑΣΙΣ 3. Το ίδιο ακριβώς και εδώ εισηγούμαστε να καθοριστεί εκ νέου σαν παραχωρούμενος ο χώρος που παραχωρεί το 2017. Μάλιστα. Και ήταν ομόφωνο. Κύριε Κουντουζή, κύριε Παπαχρήστου, κύριε Καρατζή, κύριε Καρακλάνη, κύριε Δόσκαρη, κύριε Αναρροίδη, κύριε Τζάνο, κύριε Μακρύ, κύριε Ζετέχης, κύριε Σπυρίδωνα, κύριε Μωρόπουλος, κύριε Κουντουζή και κύριε Σκάικας. Οπότε, ομόφωνα γίνεται η παραχώρηση του κοινού χώρου στο ΟΑΣΙΣ 3. Όγδοο θέμα είναι ο καθορισμός ή μη ως παραπορούμενο του κοινού του χώρου στην προβολή της προσώψεως του καταστήματος Μαλικού. Εισηγητής πάλι ο κύριος Δημαρχός. Μπορεί ο κύριος Βορόπουλος. Η εισήγηση είναι να καθοριστεί σαν παραπορούμενος ο χώρος που παραπορήθηκε το 2017. Ομόφωνο και ήταν ομόφωνο και η εισήγηση της οικονομικής. Κύριε Κουτουζή, κύριε Καλαβαχρήστη, κύριε Καλαζίδη, κύριε Τουράνη, κύριος Καρακλάνης, κύριος Δόσκαρης, κύριε Ροήδη, κύριος Τζάνος, κύριε Μαχρή, ο κύριος Δετέλης, ο κύριος Φιλίθανος, κύριε Κουτουζή και ο κύριος Καϊκάς. Οπότε, ομόφωνα γίνεται η παραχώρηση του κοινού του χώρου στο κατάστημα του καταστήματος Μαλικού. Προσήλθε ο κύριος Μωρόπουλος,
Και παίρνουμε σήμερα το θέμα της σημερινής διάταξης που είναι ο καθορισμός τιμή ως παραχωρούμενο του κοινόψου χώρου στη γωνιακή προβολή του καταστήματος ΟΑΣΙΣ 1. Εισηγητής πάλι ο κυβερνήματος. Αναφερόμαστε πάλι στο κατάστημα ΟΑΣΙΣ 1 και στο γωνιακό, που είναι το γωνιακό κατάστημα. Και τώρα χαρακτηρίζουμε σαν παραχωρούμενο το γωνιακό τμήμα που είναι στην προβολή της γωνίας με την επιφύλαξη πάλι ότι πρέπει, επειδή θα μείνει διέλευση των 3,5 μέτρων, περιορίζεται κατά περίπου 45 εκατοστά τη μία του πλευρά. Οι απόψεις που είναι μία από... Όχι. Ωραία, οπότε, κύριε Κουτουζή, στην πρόταση, κύριε Κουτουζή. Και για να το διευκρινίσω, όποιοι δεν ψήφισαν σε αυτές τις περιπτώσεις την απόφαση της οικονομικής, η πρότασή τους ήταν να μην εφαρμόσουμε τον νόμο που επιβάλλει υποχρεωτικά, δεν το αποφασίζουμε εμείς, να δούμε το διάδρομο του 3,5 μέτρα. Ότι είναι αυτό. Ότι είναι αυτό. Εσύ ψήφισε λευκό, Κώστα. Αυτό λέω. Άρα δεν ήταν έτσι όλους. Εγώ ψήφισα λευκό με συγκεκριμένο σκοπό. Τώρα αν θα ξεκινήσουμε τώρα το ξαναψήφισμα. Ωραία, τώρα λέει, πώς θα το συζητήσουμε, πώς θα το συζητήσουμε. Τώρα ψηφίσουμε. Υπήρχε άλλη πρόταση από την εποχή, αυτό ήταν αυτό που είπα και ο Κώστα ψήφισε λευκό. Δεν υπήρχε άλλη πρόταση. Εγώ δεν υπήρχε άλλη πρόταση. Κύριε Καλατσίδου. Κύριε Κοράλη. Κύριε Χαρακλάνη, κύριε Δόσκαρη. Όχι, ψήφισα στην οικονομική. Κύριε Ρογέρη, κύριε Τζάκο, κύριε Μακρύ, κύριε Ζεντέλη. Συμφωνώ στην οικονομική, το οποίο ήταν το ίδιο από τον κύριο Κώσταρη. Ωραία. Κύριο Σπυρίδανας, ο κύριος Μωρόπουλος, κυρία Κουτουζή και ο κύριος Κάικας. Οπότε η παραχώρηση γίνεται κατά πλειοψηφία. Εγκρίνεται κατά πλειοψηφία το ΟΔΙΑ. Και μπαίνουμε στο 10ο θέμα της σημερινής διάσκεψης που είναι ο καθορισμός τιμή ως παραπονούμενο του κοινόψου χώρου στις προβολές επί των προσώπησεων καταστήματος Ποσειδώνας. Συγγητής, ο κ. Δήμαρχος. Ναι, θα πω και για το 10ο και για το 11ο θέμα. Και το 11ο είναι για το κατάστημα Ποσειδώνας και είναι πάλι γωνιακή προβολή. Έτσι. Είναι μια ιδιαιτερότητα σε σχέση με όλα τα άλλα. Αυτό εννοούσε ο κ. Σπυρίδωνας, που είπε ότι όταν καθορίσαμε τους παραχωρούμενους το 2017 για το 2018, δεν βάλαμε όλα τα καταστήματα. Πράγματι δεν βάλαμε αυτό γιατί το συγκεκριμένο κατάστημα, για λόγους που δεν χρειάζεται να επεκταθούμε τώρα, εγώ τουλάχιστον, δεν είχε πάρει παραχώρηση το 2017. Επομένως, πήγε μόνο του στην Επιτροπή Κοινόψεων Χώρων προκειμένου να γίνει εισήγηση για το τι θα χαρακτηριστεί σαν παραχωρούμενο και δεν πήγε μαζί με όλα τα άλλα που η κανονιστική απόφαση που πήραμε το Δεκέμβριο του 2017 έλεγε όλοι οι χώροι που παραχωρήθηκαν το 2017. Δεν έμπαινε λοιπόν σε εκείνο τον κανόνα το συγκεκριμένο κατάστημα και γι' αυτό πήγε μόνο του. Δεν είναι ότι το βάλαμε εκτός για να του χαρακτηρίσουμε παραχωρούμενο το χώρο. Πήγε μόνο του και μάλιστα έπαιξε πιο γρήγορα. Γιατί κατευθείαν τον Ιανουάριο του πήγαμε στην αρμόδια επιτροπή κοινόψεων χώρων, η οποία είχε ήδη εισηγηθεί και αν δεν είχε ακυρωθεί απόφαση για τον καθορισμό των παραχωρούμενων όλων των υπόλοιπων, θα το είχαμε ήδη φέρει στο Δημοτικό Συμβούλιο και θα είχαμε ήδη χαρακτηρίσει παραχωρούμενο το χώρο και θα είχε τελειώσει πρώτο. Όμως, επειδή ακυρώθηκε η προηγούμενη απόφαση για τους λόγους που είπα, αναγκαστήκαμε να βάλουμε στην ίδια διαδικασία πλέον και τις δύο παραχωρήσεις στο κατάστημα Ποσειδώνας, δηλαδή και δύο δύο. Πάλι ενώ τις προσώψεις, μία πρόσωψη μπροστά, μία στο πλάι και η δεύτερη είναι το γωνιακό τμήμα που πάει ξεχωριστά. Και έτσι χρειάστηκε να το βάλει, θέλουμε και αυτό σε διαβούλευση στην Οικονομική Επιτροπή, εισηγήθηκε η Οικονομική Επιτροπή για να υπάρχουν και αυτά τα βήματα. Αν δεν υπήρχαν, θα ήταν ακυρωτέο και έτσι το φέρνουμε μόνο το αυτό. Επί της ουσίας, εισηγούμαστε τον καθορισμό παραχωρούμενων χώρων, εισηγείται η Οικονομική και η Επιτροπή Κοινόψεων Χώρων. Εμβαδού 161 τετραγωνικών για το 2018 και προς το μέλλον. Και για να προλάβω, επειδή προφανώς θα γίνει μια συζήτηση, από ό,τι φαντάζομαι, η παραχώρηση που είπατε κύριε Σπυρίδωνα, που εμείς κάναμε το λάθος, όπως το είπατε, ότι τα προηγούμενα χρόνια είχαμε δώσει μεγαλύτερη παραχώρηση το 2016 συγκεκριμένα, στο συγκεκριμένο κατάστημα, το δώσαμε με την ελπίδα και με τη συμφωνία που υπήρχε κυρίως με τον κύριο Αναγνωστόπουλο, ότι το να του δίναμε μεγαλύτερη παραχώρηση προς την πλευρά της πλατείας, της εισόδου στην πλατεία Βιοφύλη,
θα προκαλούσε το να σταματήσει να βάζει αυθαίρετα τέλος πάντων τραπέζια και να χρησιμοποιεί το χώρο που βρίσκεται από την άλλη μεριά που είναι μπροστά από την οικία Φιλιόγλου, ο οποίος ο άνθρωπος με τίποτα δεν θέλει και δεν συνενεί, που είναι απαραίτητη προϋπόθεση για τον νόμο, στο να γίνεται χρήση του κοινού του χώρου μπροστά από το σπίτι του. Και προκειμένου να καταφέρουμε να σταματήσει αυτή η πολυετής συνεχής χρήση αυθαίρετα του συγκεκριμένου χώρου και παράνομα, και να πούμε άστα παράνομα όχι από τη μεριά του καταστήματος μέχρι το 2014, παράνομα από τη μεριά του Δήμου, ο οποίος μέχρι και το 2014 παραχωρούσε παράνομα στον κύριο Αναγνωστόπουλο τμήμα του χώρου μπροστά από τον κύριο Φιλιόπουλο, χωρίς να συνεννοεί ο κύριος Φιλιόπουλο και κατά παράβαση κάθε νομοθεσίας. Είχε άδεια βέβαια ο κύριος Αναγνωστόπουλος ή η κυρία Αναγνωστόπουλο τέλος πάντων. Και γι' αυτό το χρησιμοποιούσε. Ο Δήμος όμως παράνομα την είχε εκδώσει από την άδεια, δεν μπορούσαμε να εκδίδουμε μια τέτοια παράνομη άδεια. Και επειδή μας δεσμεύτηκε και μας υποσχέθηκε να σταματήσει να χρησιμοποιεί αυτό το χώρο, με συνεννόηση τέτοια, δεν ξέρω αν Γιώργο θες να πάει στο λόγο, αποφασίσαμε να του δώσουμε το χώρο που θα του στερούσαμε εντός εισαγωγικών, αφού δεν μπορεί να το χρησιμοποιεί μπροστά από τον κύριο Φιλιόγλου, και να του δώσουμε ακόμα μεγαλύτερο χώρο προς την σαν. Αντάλλαγμα να το πω, σαν μια ωραία συμφωνία από τη μεριά της πλατείας Γκυρβίνη. Όμως, δυστυχώς, το κατάστημα συνέχισε αδιάκοπα, ακόμα και σήμερα που μιλάμε, σήμερα, το κυριολεκτό και το λέω, να χρησιμοποιεί το χώρο μπροστά από το κτίριο του κυρίου Φιλόρου. Και αυτό μας έφερε, μας προκάλεσε την απόφαση ότι ο μόνος τρόπος τελικά για να περιορίσουμε την δεδομένη πολυετή συνεχόμενη περιφρόνηση από το παραχωρήσεων είναι να ξαναμικρύνουμε την παραχώρηση και να μην δώσουμε 200 τετραγωνικά όπως δώσαμε το 2016 πρώτη φορά και μόνο εμείς το κάναμε σαν νέα δημοτική αρχή, γιατί μέχρι το 2014 έπαιρνε 180, εκ των οποίων τα περίπου 25-30, 35 ήταν μπροστά τον κύριο Φιλιόγλου. Πρώτη φορά εμείς δώσαμε 200 το 2016 και δεν κάναμε λάθος, γιατί αυτό δεν εκτιμήθηκε, η συμφωνία δεν έγινε σεβαστή και συνέχισε να χρησιμοποιείται μια παλιότητα και ο χώρος μπροστά την οικία Φιλιόγλου από το ίδιο κατάστημα. Και έτσι αναγκαστήκαμε να εισηγηθούμε μετά από πολλή σκέψη να χάσει 39 τετραγωνικά. Κατά τη γνώμη μου δεν είναι τόσο πολύ μεγάλο αυτό το θέμα για να δικαιολογεί τέτοια αναστάτωση σε όλο τον χώρο. Για μένα, όπως καταλαβαίνω, το πραγματικό διακύβευμα που πραγματικά μπορεί να δημιουργεί αναστάτωση είναι ότι φοβούνται ή έχουν καταλάβει ότι δεν μπορούν να συνεχίσουν να αυθαιρετούν γενικότερα. Για μένα αυτό είναι. Για μένα η διαμαρτυρία του Γιώργου και της οικογένειάς του έχει να κάνει ότι έχουν καταλάβει ότι δεν μπορούμε να τους επιτρέπουμε να χρησιμοποιούν το χώρο μπροστά στην οικία Φιλιόγλου, ας πούμε. Νομίζω ότι αυτό είναι το πραγματικό διακύβευμα και γενικά για μια ευρύτερη ανησυχία που δεν είναι μόνο στους συγκεκριμένους ανθρώπους, είναι και σε άλλους και στην παράταξή σας που πολιτικά παντρεμάρετε όλη αυτή την κατάσταση, είναι ότι εμείς δεν μπορούμε να αφήσουμε ανεξέλεγκτες τις ακραίες περιπτώσεις υπερβάσεων και όχι τις μικρές, θέλω να ξαναπώ από μόνος μου, γιατί για τις μικρές από ό,τι θα έχετε διαπιστώσει και δεν νομίζω να πείτε κάποια διαφορετική μαρτυρία, ποτέ θα πάρετε τον λόγο. Ποτέ δεν έχει ο Δήμος μας κάτσει να κυνηγήσει κάποια καταστήματα, σχεδόν όλα, που μπορεί να κάνουν μια μικρή υπέρβαση προς τα μπρος ή, ξέρω εγώ, για λίγα τετραγωνικά ή για λίγα μέτρα. Αλλά τις πολύ ακραίες περιπτώσεις περιφρόνησης συμφωνιών, συνεννοήσεων, διατάξεων κτλ. Δεν μπορούμε να τις αφήσουμε. Δεν μπορούμε. Ειλικρινά μιλάω, είναι σαν να καταργούμε τον εαυτό μας. Δεν μπορούμε να το κάνουμε. Και για αυτόν τον λόγο, όλη η συζήτηση που γίνεται είναι γιατί είχαμε δώσει το 2016 200 τετραγωνικά και φέτος δίνουμε 161. Εξήγησα τους λόγους και να πω και ένα τελευταίο, ότι ούτως ή άλλως, λόγω αυτού που είπα πριν, ότι κάποιοι βάλαν τα χέρια τους και βάλαν τα μάτια τους, και η εφαρμογή της διέλευσης των 3,5 μέτρων προς το εσωτερικό της πλατείας Βιρβίλη, είναι ένας λόγος επιπλέον που δεν θα μπορούσε να επιτρέψει μεγαλύτερη παραχώρηση σε πλάτος, γιατί θα έγινε ο διάδρομος των 3,5 μέτρων. Δυστυχώς κάποιοι αποφάσισαν να ξεταυτεί αυτός ο νόμος και να εφαρμόζεται. Δεν ήμουν από αυτός και δεν μπορώ να το περιφρονήσω όταν με έχουν καλέσει
στην κεντρική διοίκηση που υποτίθεται ότι σαν δημοτική αρχή δεν αφήνουμε διαλέξεις στους πεζόδρομους. Κύριε Μαρκέ, μπορώ να λάβω το λόγο τώρα. Όχι, κύριε Μαμουσόπουλε, επειδή είναι διαδικασία. Δεν έρχεται ο κύριος Σπυρίδωνας για το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, με τη μικρή γνώση που έχω στα θέματα αυτά, νομίζω ότι ισχύει το ότι αν κάποιος παρεμβαίνει τα μέτρα τα οποία του μαγνοηθεί και χρησιμοποιεί περισσότερα, υπάρχει συγκεκριμένη νομοθεσία περί προστίμου και περί διαδικασία για να συμμορφωθεί. Η λογική τώρα που εσύ ακολουθείτε, ότι όποιος επεκτείνεται πέραν του παραχωρούμενου χώρου, του μειώνουμε τα τετραγωνικά που του δώσαμε, είναι επικίνδυνη αν σκεφτείτε ότι αυτή, αν την εφαρμόσετε σε αυτούς που υπερβαίνουν τα τετραγωνικά στον χώρο, θα χάσουν όλοι από 30% τουλάχιστον από τα καθίσματά τους. Είναι καινούργια λογική αυτή. Όποιος υπερβαίνει το χώρο, αντί να εφαρμόσουμε τον νόμο που λέει για να έχει πρόστιμο η νομοθεσία και μάλιστα έχει άλλες διαδικασίες και όταν γίνει κατ' επανάληψη έχει άλλες διαδικασίες, εσείς αφαιρείτε τετραγωνικά. Πιστεύω λοιπόν ότι πάρα πολλοί θα χάσουν τετραγωνικά από την αδειά τους. Κυρία Αναμοσοπούλου, έχετε δύο λεπτά. Ο κύριος Αναμοσοπούλος. Ο κύριος Κουτουζής, ναι, βέβαια, γιατί να τηρηθεί η διαδικασία. Ο κύριος Κουτουζής έχει το λόγο. Δύο λόγια μόνο θέλω να πω. Κύριε Σπυρίδωνα, εγώ θέλω να ομολογήσω ότι εσείς, όντως επί το ενημερό σας, αλλάξατε το στάτους του χώρου, τον παραχωρούμενο χώρο, με τη διαμόρφωση πλατείας χειρών κτλ. Ομολογώ επίσης ότι τηρούσατε μέτρα και σταθμά. Ήρθε μια εποχή που παραλάβαμε εμείς, που είχαν καταγηθεί και διαλυθεί όλα. Εμείς στα πλαίσια αυτά οφείλουμε να ξαναβάλουμε κάποιους κανόνες για το καλό του τόπου μας. Μπροστά στα μάτια του και στα αυτιά μου, και καλά είχατε κάνει παρότι είναι φίλος μου ο Μάκης ο Κοκκινός, είχε έρθει η αστυνομεύουσα αρχή τότε το λιμαναρχείο που ήταν μέχρι τους τοίχους και του είχε πάρει πρόστιμο 1000 ευρώ γιατί είχε καταλάβει την παλιά ΔΕΗ. Και του είπα καλά σου έκανε. Στην παλιά ΔΕΗ, στην παλιά Μπρατσέρα. Και καλά είχατε κάνει. Εμείς δεν κάνουμε τίποτα παραπάνω από το να επαναφέρουμε τα πράγματα σε μια ισορροπία και σε αρχές. Και εγώ δεν θέλω να δημιουργηθούν προσωπικά, και το έχω πει και στον άνθρωπο μου, 3-4 τεράστια μαγαζιά του Κουτουζή, του Κουμπάρου και του Φούλου του. Εγώ θέλω να υπάρχουν μαγαζιά αξιοπρεπή, τα οποία να είναι κατά μήκος όλης της παραγγελίας της ομορφιάς. Όταν το νησάκι μας γεμίζει, όλοι δεν θα αποφύγει κανείς να βάζουν 5-10 τραπέζια παραπάνω. Αλλά δεν μπορεί κατ' εκτίμηση να γίνονται υπερβάσεις με 300 καθίσματα και 280. Αυτά θέλω να πω, αυτά είναι με τις ηθικές αρχές και ας παρακάμψουμε και τη λογική και την οικονομία και τον νόμο. Αυτά ήθελα να πω και τίποτα άλλο. Ο κ. Μαρόγκος. Κύριε Πρόεδρε, θέλω να πω ότι η συζήτηση αυτή, αν ανοιχτεί όπως είπε και ο Κώστας Δόσκαρης, είναι πολύ μεγάλη και η προσέγγιση του τι είναι ηθικό και τι είναι νόμιμο και το τι είναι πρέπον και ποια είναι η ισορροπία θα μας κρατήσει εδώ καμιά εβδομάδα να συζητάμε. Εγώ θέλω να θέσω το εξής ερώτημα. Έχουμε εμείς το δικαίωμα σε ένα κατάστημα που η υγειονομική του άδεια του επιτρέπει να έχει έξω χι χώρο τραπεζοκαθισμάτων και υπάρχει ο χώρος να του δοθεί αυτό να μην του δίνεται. Επειδή κρίνουμε ότι μάλλον έχει απλωθεί και γίνεται πολύ μεγάλο, δεν θέλω να πω ούτε σε κάθε να περιπτωσιολογήσω, να πω για τον Α, το Β ή το Γ, αλλά πραγματικά είναι μια σκέψη η οποία με βασανίζει. Όταν ένα κατάστημα για τους χύψη λόγους είναι ένα μεγάλο κατάστημα, έχει δημιουργήσει τις προϋποθέσεις. Η άδεια του να δικαιολογεί έξω τα τραπεζοκαθίσματα, να υπάρχει χώρος έξω ανεπόδειστα να του δοθεί και να μην του δίνεται, γιατί λένε ότι αυτός παραμεγάλωσε. Ερώτημα θέτω. Αν πρόσφατε εμένα, μπορώ να σας απαντήσω. Ευχαριστώ. Σύμφωνα με τον νόμο 4014, κοιτώντας τον χώρο, έχει το δικαίωμα ο Δήμος να παραχωρήσει αυτός αυτά τα μέτρα
Οικονομική επιτροπή είναι ένα θέμα. Πάντα έχουμε το δικαίωμα. Έχει το δικαίωμα ο Δήμος όταν το Δημοτικό Συμβούλιο. Το λέω για να ξέρετε ότι τον έχω δει τον νόμο. Και τον είχαμε στην περάσπιση. Και δεν τον λέει. Πολλά λέει αυτό ο νόμο. Πολλά λέει. Το ερώτημα. Πολλά, πάρα πολλά. Δυστυχώς. Το ερώτημα που θέλετε, κύριε Μαρόφυλλα, είναι νομικό ή α πούμε ηθικό, ξέρω. Ιστορικό είναι. Ιστορικό. Νομικό. Η απάντηση είναι ναι, όχι απλώ έχουμε το δικαίωμα, έχουμε την υποχρέωση. Είμαστε υποχρεωμένοι να πούμε τι χώρο θα παραχωρείτε. Στην κρίση ποιου. Κατά την κρίση του Δημοτικού Συμβουλίου. Ακριβώς αυτό. Ακριβώς. Είμαστε εδώ, έχουμε δικαίωμα και υποχρέωση. Έτσι διαφορετικά δεν θα υπήρχε αυτό ο νόμος. Θα έλεγε ότι ό,τι άδεια και ο καθένα, δει με κόψε το λαιμό σου και δώσει τόση. Όταν υπάρχει ο χώρο να του δοθεί. Αποφασίσατε πολύ όμορφα, η πλειοψηφία αποφασίζει πού θα δοθεί και πού θα δοθεί. Προφανώς κάποιοι αποφασίζουν με τα όργανα. Και στα όργανα με την πλειοψηφία. Αλλά να πω και ηθικά για να μην μένει λάθος εντύπωση. Πράγματι, η άδεια του συγκεκριμένου καθιστήματος δικαιολογεί και άλλα καθίσματα, επειδή ακριβώς εμείς, ο Δήμος, και εμείς, γιατί ήταν επιτομικό να συνεργάζονται κάπου, 6, του δώσαμε παραπάνω χώρο από ό,τι είχε μέχρι τότε και μόνο εξαιτίας αυτής της απόφασης της πολιτικής που πήραμε σαν Δημοτική Αρχή, μπόρεσε και μεγάλωσε την άδειά του. Δηλαδή, το ότι έχει μεγαλύτερη άδεια και θα μπορούσε να εξυπηρετήσει και 200 τετραγωνικά, είναι συνέπεια ίδιας δικής μας, αντίστοιχης δικής μας πολιτικής απόφασης, με βάση την οποία, ασκώντας το ίδιο δικαίωμα που ρωτάτε αν έχουμε, ναι, πώς το είχαμε αυτό το δικαίωμα, όταν εμείς αποφασίσαμε, εμείς εδώ, εσείς αποφασίσατε, το ψηφίσατε το 2016, να του μεγαλώσουμε τον παραχωρούμενο χώρο και έτσι να του δώσουμε την νομική προϋπόθεση για να πάει στο υγειονομείο και να μεγαλώσει την υγειονομική του άδεια. Και έτσι μπορεί να έχει περισσότερα καθίσματα. Η άδειά του, ασκώντας το ακριβώς ίδιο δικαίωμα, αποφασίζουμε να ξαναμαζέψουμε λίγο τον παραχωρούμενο χώρο, να μικρύνουμε, παρότι η άδειά του θα του δίνει κάτι σαν το δικαίωμα να έχει και άλλα καθίσματα. Κύριε Σπυρίδα, κύριε Πρόεδρε, ο κ. Δημητριάδης έκανε την κριτική που θα ήθελα να του κάνω εγώ. Φοβερό. Δεν θα το προσέξετε. Κ. Δημητριάδη, βεβαίως και έχει η διοίκηση και η πλειοψηφία την ευθύνη για το δικαίωμα να καθορίσει το έργο στον παραχωρούμενο χώρο. Είτε αρέσει είτε δεν αρέσει. Όποιος δεν αρέσει, αυτή η πολιτική δεν θα ψηφίσει την επόμενη φορά θέση του αξιότητα. Φέρει ήλιο στην ευθύνη. Εκείνο που δεν έχει δικαίωμα είναι να δημιουργεί, και το είπατε μόνο σας, την επιχειρηματική προσδοκία να το βάζετε τον άνθρωπο να κάνει έξοδα, να κάνει τουαλέτες και ό,τι άλλο και έπειτα για να συμμορφωθεί προς σας υποδείξεις επειδή εξετράπη του το αφαιρέσατε. Αυτό δεν έχει δικαίωμα να κάνετε. Τον βάζετε σε έξοδα τον άνθρωπο. Πήρε προσωπικό. Έφτιαξε όλη την επιχειρηματική του σχεδιασμό, τον έστεισε πάνω σε αυτό το μοντέλο στον χώρο που είχε. Αυτό είναι το πρόβλημα. Γιατί να το πω εγώ, το είπατε εσείς. Δεν ξέρω αν τα έχει δει να το πει και ο ίδιος αυτό τα μιλήσματα. Όλα αυτά που λέτε τα είχε κάνει πριν. Ήταν όλα έτοιμα. Εγώ να πω χαρακτηριστικά, έχω και ιδέα εμπειρία. Είχα και ιδέα εμπειρία γιατί όταν ξημεροκρατιαστήκαμε την ημέρα των εκλογών. Την ημέρα των εκλογών, το Μάιο του 2014, όλη η μέρα όρθι έξω από το εκλογικό κέντρο του κ. Σπυρίδωνα, κάποια στιγμή ήθελα να πάω τουαλέτα. Και η πιο κοντινή ήταν η καινούργια δική του τουαλέτα, του είπα ότι καλωρίζει, γιατί είχε κάνει όλη την υποδομή για να μπορεί να αξίζει την άδεια. Του είπε μόνο. Το Μάιο του 2014 λοιπόν, χρησιμοποίησα την τουαλέτα τη μεγαλωμένη. Δεν το έκανε μετά. Πολύ ωραία το είπατε, παραλίγο να μου προκαλέσετε τύψεις, αλλά θυμάμαι εκείνη τη μέρα. Λοιπόν, τα είχε κάνει όλα νωρίτερα. Το μόνο που του έλειπε ήταν ότι η διεύθυνση υγιεινής για να σου μεγαλώσει την άδεια σου ζητάει ότι υπάρχει ένας συντελεστής. Πρέπει να έχεις 1,2 καθίσματα ανά τετραγωνικό μέτρο. Επειδή μέχρι τότε είχε 180 παραχωρημένα τετραγωνικά, δεν μπορούσε να μεγαλώσει την άδειά του ώστε να αντιστοιχεί στις τουαλέτες που ήδη είχε φτιάξει, αναλαμβάνοντας όλο το ρίσκο, χωρίς να έχει καμία παραχώρηση. Δεν ξέρω αν κανείς, ίσως εσείς του είχατε υποσχεθεί ότι δίνατε άλλα 50. Και γι' αυτό τα έφτιαξε. Εγώ δεν του είχα προσχεθεί τίποτα, αλλά παρόλα αυτά, το μόνο πράγμα που του έλειπε για να μεγαλώσει την άδειά του, ώστε να αντιστοιχεί στον συντελεστή 1,2, ήταν να πάρει και άλλα τετραγωνικά. Και εμείς του τα δώσαμε. Όλα τα έξοδα τα είχε κάνει πριν. Κάποιος άλλος δεν το σήκωσε.
πάντως δεν ήταν επιχείρημα για τους πολίτες να είναι σαν να μην να πας σε πολιτικό σου κεφαλαιό και να πεις εγώ πάρει αυτά και δώσε μου την άδεια τώρα και δίπλωμα. Πάστε ποιος θα πρέπει να είναι αληθές. Πάμε, έχει κάποιο ο κύριος. Ο κύριος Αναμοστόπουλος. Θέλω μέσα σε τρία λεπτά να μας τα πει όλα. Για την αποκατάσταση λοιπόν της αλήθειας, γιατί αναφερθήκατε πάρα πολλές φορές στο όνομά μου, θα ήθελα να πείτε κύριε Δημάρχε, τι άλλαξε το 16 με το 17. Το 16 είχα ένα κοινό Χριστοχώρο, τον οποίο μου δώσατε εσείς, δούλεψα όλο το 16. Στα ίδια σημεία ήταν οι καρέκλες μου μπροστά και στο Φιλιόπουλο, που παραδέχομαι ότι έβγαζα αυτά τα τέσσερα τραπέζια που έβγαζα. Τι άλλαξε λοιπόν από το 16 μέχρι το 17. Θέλετε να το απαντήσω μόνος μου. Άλλαξε δυστυχώς αντιδήμαρχος. Όχι, εγώ ξέρω, δεν ρωτάω εσάς. Αλλά να λέω. Σας παρακαλώ. Να το. Κύριε Παπαδόπουλο, να σας είναι. Κύριε Παπαδόπουλο, όχι επιπροσωπικού. Ωραία. Ας μην το πάρω σε λόγος επιπροσωπικού. Θα σας πω όμως, κύριε Γιώργο. Επειδή αναφερθήκαμε και αναλώσαμε πάρα πολύ χρόνο προηγουμένως στην Οικονομική Επιτροπή, αλλά είναι πάρα πολλοί κόσμος που μας ακούει αυτή τη στιγμή και θέλω να αποκαταστήσω το όνομά μου, γιατί τόσα χρόνια νομίζω ότι θέλω να περπατάω στον δρόμο. Συγγνώμη, δεν σας έδειξε κανείς. Ναι, εμέσως με θύξατε πάρα πολύ. Λοιπόν, θα σας πω το εξής, ότι αυτή τη στιγμή θα βάλω στη διάθεσή σας, γιατί έχουμε αναφερθεί και στο παραμυθόν, για μαγαζιά, μεγαλοκαρχαρίες και το ένα και το άλλο. Εδώ είναι 30.000 λοιπόν ευρώ το ΦΠΑ που πλήρωσα περσινή σεζόν. Αυτό μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε κιόλας. Εδώ είναι η αντιδέλτα μου με 15 άτομα προσωπικό. Θα σταθήσω και να τα δείτε. Γιατί υπόθηκε και από πολλούς ότι είχαμε ανασφάλιση στο ένα το άλλο. Αυτό το μαγαζί λοιπόν το οποίο φέρνει τα μεγαλύτερα έσοδα στο Δήμο. Γιατί παρανόμησε με 4 τραπέζια που έβγαλε στον κύριο Φιλόγλου, το οποίο το είχε κάνει και το 16 με την υπόψη σας. Δεν το έκανε μόνο το 17, το έκανε και το 16. Για το 16 λοιπόν δεν υπόθηκε το παραμικρό. Το 17 για κάποιο λόγο λοιπόν, για να μην αναφερθούμε επί προσωπικού, όλα αυτά αλλάξανε ξαφνικά και άρχισε να παρανομεί το ένα μετά το άλλο. Σε κατηδία συζητήσεις με τον Δήμαρχο, με τον κύριο Κουτουζή, με τον κύριο Παπαχρήστου λοιπόν, τους είπα αρκετές φορές ότι εγώ δεν πήρα τη δουλειά κανενός αλλού μαγαζιού γιατί στα τραπεζοκαθίσματά μου ήμουνα πάρα πολύ τυπικός. Από αυτό λοιπόν ελέγχθηκα και από την αστυνομία αρκετές φορές και από τον εμπορικό σύλλογο και ποτέ δεν βρέθηκα παραπάνω με μια καρέκλα. Αντιθέτως πάρα πολλά μαγαζιά στον χώρο, τα οποία ευνοούνται και εκεί αισθάνομαι την αδικία. Συγγνώμη, εδώ θα σα διακόψω. Ναι. Συζητήσαμε προχθέ μαζί. Ναι. Δεν έχω όχι, εγώ του λάθο. Έψαξα και εγώ όσο. Προχθέ έψαξα όλου του φακέλου και δεν ήταν κανένα να έχει παρανομήσει. Και εγώ μπορώ και μετά να αναφερθούμε να σα πω αναλυτικά. Επειδή δεν θέλω να αναφερθούμε σε ονόματα εδώ. Τι παρανομήσει ο παγόνη και δεν θέλω να αναφερθούμε σε ονόματα. Δεν θέλω να αναφερθούμε σε ονόματα. Δεν θέλω να αφαιρθούμε σε ονόματα, αλλά κατηδία νόμος, κατηδία για την αποκατάσταση και της δικής μου αυτής αφιβολίας ίσως, θα ήθελα να μου υποδείξετε 2-3 μαγαζιά τα οποία έχω την αμφιβολία ότι... αλλά δεν είναι μόνο τα τρία. Το θέμα είναι ότι είναι πάρα πολλά μαγαζιά τα οποία έχουν, και αυτό το είπαμε και με τον κύριο Δήμαρχο πριν, που έχουν 3 και 4 παραβάσεις για παραπάνω τραπεζοκαθίσματα, τα οποία όλα αυτά έρχονται στο Δήμο. Ο Δήμος αυτό σημαίνει παραποίηση αδείας και κλείσιμο του μαγαζιού. Καλά έκανε κατ' εμέ λοιπόν
έφτιαξε σε κανένα και δεν πήρα σε κανένα. Σε αυτό το βγάζω το καπέλο. Αλλά εγώ αισθάνομαι πολύ αραδικά όταν για κανέναν που παραμονή, που βλέπει τη δουλειά του άλλου, δεν έχει πει το παραμικρό, για μένα επειδή έβγαλα αυτά τα τέσσερα τραπέζια και την βιτρίνα μου, που την έβαζα σε ένα κενό σημείο το οποίο είναι τυφλό, δεν εμποδίζει κανέναν εκεί, γιατί αν εμποδίζει να είσαι σίγουρος θα την είχα βγάλει. Λοιπόν, για αυτά όλα λοιπόν τα τέσσερα τραπέζια, τα οποία αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ξέρετε πάρα πολύ καλά όλοι, δεν χρειάζεται να κόμαστε ξανά το δάχτυλο, ότι είναι 10 τα τραπέζια τα οποία είναι εκτός παρακολουθούμενου χώρου. Δεν θα αναφερθώ πού και πώς και γιατί. Τα ξέρετε όλοι μας, τα ξέρουμε όλοι. Λοιπόν, αυτός λοιπόν που θα πρέπει να τιμωρηθεί είμαι εγώ. Για πρώτη φορά στα χρονικά βάλαμε στο Δήμο 8-900 πρόστιμο στο δικό μου μαγαζί. Εκτός τους 5.000 ευρώ δικηγόρους που έχουν πληρώσει, θα πρέπει να τιμωρηθούμε λοιπόν από εδώ και εφ' εξής, να μην έχουμε τον ίδιο παραχωρούμενο χώρο, θα πρέπει να μικρύνουμε. Και είπα και στον Δήμο Ροδήμαρχο προηγουμένως και παρασύρθηκα ίσως και σήκωσα και τον τόνο της φωνής μου, ότι ναι, που είπα εκτός από όλα αυτά, και αν δεν σκέφτεται, και εγώ θα πρέπει να τιμωρηθώ για κάποιο λόγο, γιατί ήμουν απαραβάτης και πρέπει να είναι πολύ, πολύ αυστηρός ο Δήμος μαζί μου. Να έχετε υπόψη σας ότι στο μαγαζί το δικό μου εργάζονται 15 εργαζόμενοι. Εγώ λοιπόν με τη δική σας απόφαση σήμερα, εδώ, αύριο το πρωί, θα πρέπει εκ των πραγμάτων, και αυτό έχετε λογιστεί, εδώ μπορεί να σας το πει, ότι μια επιχείρηση με 40% μείον δεν μπορεί να κρατήσει το ίδιο προσωπικό. Άρα θα πρέπει να βγουν κάποιο το προσωπικό, θα βγει στην ανεργία από αύριο. Αυτό δεν ενδιαφέρει κανέναν όμως από ό,τι βλέπω και κανένας δεν το είπε. Και για την αποκατάσταση της εκκλησίας από την αρχή και η κυρία Καρατζίδου που αναφέρθηκε προηγουμένως για το σύζυγό της, εγώ με το σύζυγό της δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αντιθέτως μιλάμε, είμαστε φίλοι, έχουμε φάει μαζί. Όταν απευθύνθηκα στην κυρία Καρατζίδου και της είπα, γιατί εσύ Ελένη θέλει να μικρύνει τον κόσμο, η απάντησή της εγώ δεν έχω δύο πόρτες από εκεί, δεν δικαιούμαι αυτόν τον χώρο. Όπως όλα τα γωνιακά μαγαζιά του χώρου, είναι ότι δεν σερβίρω από αυτές τις δύο πόρτες, αλλά σερβίρω από τις μπροστινές πόρτες. Θα έπρεπε λοιπόν να σερβίρω από τις πλαϊνές. Αν λοιπόν αυτές οι απαντήσεις που δίνονται από τους δημοτικούς συμβούλους ικανοποιούν εσάς, εμένα δεν με ικανοποιούν. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά για τις τουαλέτες που είπατε πριν, ότι μπήκατε στο μαγαζί μου και βρήκατε τουαλέτες στις εκλογές. Εγώ είχα 187 τετραγωνικά τότε. Από την προηγούμενη αρχή, 180 τετραγωνικά. Η άδειά μου λοιπόν ήταν 137. Κάλλιστα θα μπορούσα να τη μεγαλώσω και είχα την τέτοια να τη μεγαλώσω. Ήρθε όμως εκείνη την εποχή ο κύριος Παπαχρήστου, για δεν αναφέρομαι, και γύρισε και μου είπε το εξής, ότι κύριε Αναγνωστόπουλε, βάσει της άδειάς σας δεν μπορεί να έχετε 187, πρέπει να έχετε 161. Και όταν ρωτήσα εγώ, έστω για το Δήμο είναι, θέλω να έχω τα τραπέζια μου πιο ανοιχτά. Μου λέει, όχι, βάσει κανονισμού πρέπει να έχει αυτά. Γύρισα λοιπόν την επόμενη χρονιά και συγχαίρω τον κύριο Κουντουζή, γιατί είναι ο μόνος που κατ' εμέ ξεχωρίζει. Έτσι, α, να δικήσω και τον κύριο Δόσκαρη, συγγνώμη, που μου έδωσε τα 200 τετραγωνικά και κατά τη θητεία τη δική του, δεν υπήρξε το παραμικρό πρόβλημα. Ό,τι έκανα το 16, έκανα ακριβώς και το 17. Τα ίδια ακριβώς πράγματα. Τώρα τι άλλαξε το 16 με το 17, αυτό να το αναρωτηθείτε εσείς. Σας το είπα πάρα πολλές φορές, αλλά με την ψήφο τη δικιά σας αυτή τη στιγμή, όλων εδώ, κρίνονται και θέσεις εργασίας. Σας έφερα και στοιχεία για να τα δημοποιήσετε, αν θέλετε, γιατί μου είπατε πάρα πολλά. Αυτόν τον καιρό. Λοιπόν, και τώρα αφήνω στην κρίση σας να ψηφίσετε αυτό που πρέπει να ψηφίσετε. Και αν νομίζετε ότι εγώ πρέπει να τιμωρηθώ από εδώ και στο εξής με μικρότερη άδεια με όλα αυτά που λέτε εσείς, γιατί έβαλα 4 τραπέζια στον κύριο Φιλιόγλου και όταν ήταν ο κύριος Φιλιόγλου δεν έκλεισαν πεζοδρόμιο, γιατί είπατε κάτι για καρότσια και δεν μπορούν να περάσουν και οτιδήποτε. Αυτή τη στιγμή το μαγαζί μου είναι εκεί, είναι όλη η απλωμένη τραπεζαρία, ο καθένας.
καθένας από εσάς μπορεί να μετρήσει και τραπεζοκαθίσματα, να πάρει την κορδέλα και να μετρήσει αν είναι έξω από τα 200 τετραγωνικά. Γιατί μου βάλετε και ένα πρόσθημα το οποίο δεν το μέτρησε κανείς. Από ό,τι έμαθα, κάποιος το μέτραγε με το χάρακα στο Δήμο απάνω. Χώρο για να ανεβαίνουμε για τον Άγιο Γιώργη, το πιο στενό σημείο που έχω μετρήσει εγώ στο μαγαζί μου αυτή τη στιγμή είναι 3,80. Αν λοιπόν γιατί είμαι στο χαρτί που έχετε στείλει, ότι παρεμποδίζω την κυκλοφορία. Εγώ με τα 200 λοιπόν τετραγωνικά, εάν είχα, δεν κλείνω καμία κυκλοφορία, δώσε το ότι υπάρχουν 3,80 να περάσει ο κόσμος προς τα πάνω, γιατί αυτό εισηγηθήκατε σε κάποιο χαρτί που είδα. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Τα αφήνω στην κρίση όλων αυτών που μας ακούνε αυτή τη στιγμή. Απλώς καθόλου στα πρακτήρια αυτή τη στιγμή μπορεί να βάλει και τα κλάματα για την αδικία των κυρίων Αναστόπουλων. Αλλά θέλω ειλικρινά να μου πει σε μένα προσωπικά που τον έχω πιάσει 100 φορές πόσες παραντέζες πορτοκαλί δίνει στα δόντρα μέρα του καθημερινά. Πόσες παραντέζες και με ποιο δικαίωμα δίνετε παραντέζες εσείς στα δόντρα. Εγώ προσωπικά ο ίδιος, καμία έχω, μία μπαλαντέζα που αν χρειαστεί από κάποιον που δεν έχει τον εξυπηρετώ, αν θεωρείται λοιπόν εσείς. Τι είσαι αυτό, η μπαλαντέζα που δίνω εγώ για να εξυπηρετήσω όταν κάποιο μαγαζί είναι κλειστό και δεν μπορεί να πάει να κάνει τον κονέ. Για να βάλει στη λύση αυτό λέτε το εξυπηρετήσιο των μάλλον επειδή στο στράτο δεν έχετε μάθει να κάνει. Κύριε Σεντέλη, σας παρακαλώ. Ο κύριος Σεντέλης, ο κύριος Σκοδερής. Με μία διευκρίνηση, χωρίς να θέλω να προσβάλλω το φίλο του Αναγκαστούντο Γιώργο, οι αποφάσεις που λαμβάνουμε είναι συνολικές. Και ό,τι είχαμε δώσει υπάρχει συνεννόηση με τον κύριο Δήμαρχο και όλη την Επιτροπή. Ο κύριος Δήμαρχος, το λέω. Καταρχήν, από όσα είπε ο κ. Αναγκαστόπουλος, δύο σημεία ας πούμε, που απλώς επιβεβαιώνουν όσο αλλιώ και εγώ, την πραγματικότητα δηλαδή. Το ένα είναι ότι πράγματι, για να το καταλάβει ο κ. Τηλίωνας, οι όποιες επενδύσεις, οι επενδύσεις, όχι εγώ, οι επενδύσεις που γίνανε είχαν γίνει πολύ πριν την επέκταση της αδείας και πόσο μάλλον τώρα που καθορίζουμε μικρότερο παραχωρούμενο χώρο, δεν το αμφισβήτησε ο άνθρωπος αυτό το πράγμα. Και δεύτερον, ο ίδιος ο κ. Αναγνωστόπουλος, δεν ξέρω, καλό είναι που είναι ειλικρινής, αλλά είπε μόνος του ότι και το 16, δηλαδή επιβεβαιώνει ακριβώς την εξήγηση και το σκεπτικό που σας λέω και τη σειρά των πραγμάτων. Ότι και το 2016, παρότι κάναμε τη συμφωνία, που δεν διέψευσε ο Γιώργος ότι την κάναμε, ότι δεν θα κάνει χρήση προς από τον Φιλιόπουλο, από τον κύριο Φιλιόπουλο, από το διπλανό σπίτι, το χρησιμοποιούσε το χώρο και όλο το 16, το είπε. Λοιπόν, γιατί, τι άλλαξε μετά. Γιατί δηλαδή, θέλει να πει ο κ. Ανθρώπου, γιατί όταν είδαμε το 16 ότι του δώσαμε την παραχώρηση προς την πλατεία, αλλά εκείνος δεν τήρησε τη συμφωνία και εξακολούθησε να χρησιμοποιεί παράνομα το χώρο προς τον κ. Φιλιόπουλο, γιατί τότε δεν πήγαμε τότε να του κάνουμε παράβαση, πρόστιμο, να τον κυνηγήσουμε και πήγαμε μετά από ένα χρόνο. Είναι ένα εύλογο ερώτημα. Η απάντηση είναι ότι είμαστε πολύ ανεκτικοί και δεν θέλαμε να αρχίσουμε να κάνουμε καταγγελίες, αστυνομίες, αυτοψίες, αλλά αποφασίσαμε να σε αφήσουμε όλη τη χρονιά να κάνεις τις παρανομίες σου όπως τις ομολογείς και όταν θα έρθει η ώρα να παραχωρήσουμε για το 2017, τότε να σου ζητήσουμε να σου κάνουμε μια παρατήρηση έγγραφη με την οποία σας υποδείξαμε τι παρανομίες εντός εισαγωγικών έχουμε παρατηρήσει στο κατάστημα. Η βασική, μη με διακόψει, γιατί άφησε εγώ να τα πείτε, να τα πείτε όλα εγώ και κάπου και εγώ. Οι βασικές είναι αυτές με την κατάληψη περισσότερου χώρου, αλλά αυτή ήταν η μία. Το ψυγείο έξω από το παραχωρούμενο χώρο ήταν η άλλη. Η ψυσταριά ήταν η άλλη. Οι ομπρέλες ήταν η άλλη. Ήταν το κερασάκι που ήταν με μια ταμπέλα φωτεινή που έγινε και αυτό στις αρχές του 2017. Και σου ζητήσαμε εγγράφως όλα αυτά να τα περιορίσει, να τα σταματήσει.
απαντήσεις για να μπορέσουμε να σου δώσουμε και την παραχώρηση του 2017. Ούτε πρόστιμα, ούτε καταγγελίες, ούτε τίποτα. Στο ζητήσαμε μια φορά, μας έστειλες, μας απάντησε με ένα δικόγραφο σχεδόν από δικηγόρο γραμμένο, νομικό κείμενο, με μια δεκαετία σελίδες, που αμφισβητούσες ακόμα και το ότι δεν σου παραχωρούμε το χρόνο μπροστά από τον κύριο Φιλιόγλου και ότι κακώς δεν τον παραχωρούμε και ότι όλα αυτά που σου λέμε να τα μαζέψεις, γιατί μόνο να τα μαζέψεις. Θέλω να θυμίσω ότι τυπικά για να πάρει κάποιος παραχώρηση, υπογράφει πέφτει την δήλωση ότι συμφωνεί με τον κανονισμό και τηρεί αυτά που λέει ο κανονισμός και στον χώρο. Εσύ λοιπόν άρχισε εγγράφος να αμφισβητείς και να φέρνεις αντίρρηση σε αυτά που ο κανονισμός μας έβαζε, τουλάχιστον στο χαρτί να σου ζητήσουμε. Και μάλιστα σε αρκετές συζητήσεις που είχαμε κάποιος σου γράψει, γράψε τουλάχιστον στο χαρτί ότι συμφωνείς, γιατί τώρα μιλάμε για την παραχώρηση. Και το τι θα κάνεις μετά. Μπαίνεις στο επίπεδο της παράβασης. Για να πάρεις την παραχώρηση, γράψε ότι συμφωνείς γιατί πρέπει να το γράψεις. Είναι 105 που είπατε να υπογράψω, όχι απλά ένα χαρτί. Έτσι ένα χαρτί δεν το υπογράφω αύριο το πρωί. Έτσι λέει ο κανονισμός. Και απάντησε σε γράφος ότι δεν υπογράφω καμία δήλωση και ότι καλά κάνω και εγώ το ψυγείο, καλά κάνω και εγώ την επιγραφή, δεν είναι φωτισμένη, φωτεινή, είναι φωτιζόμενη. Δεν είπα καλά κάνω. Καλά κάνω. Αυτό δεν το είπα ποτέ. Για τίποτα δεν δέχτηκες ότι σωστά σε καλούμε. Δεν είπες, ναι, είχα τα καθίσματα δίπλα, αλλά δεν θα τα ξαναβάλω. Δεν είπες τίποτα, έφερες αντίρρηση στις όλες τις υποδείξεις. Αντιθέτως, είμαστε και τα τραπεζοκαθίσματα έβγαλα και την ταμπέλα έσβησα και όλα τα έκανα. Εσείς δεν μου δώσε την παραχώρηση. Και η ταμπέλα έσβησε για δύο μήνες και όλα τα μάζεψα. Αντιθέτως, όμως ήταν τροπολογημένο. Κάτω, γιατί δεν έσβησε η ταμπέλα, το λέει. Δεν υπάρχει θέμα, το έσβησε για δύο μήνες. Για δύο μήνες. Για δύο μήνες. Ωραία, έμεινε εκεί τα παιδιά μου. Την ξανάψε. Λοιπόν, και έγινε ένα πιπτόκ με έγγραφα που έφερε αντίρρηση στον αδεχτή του όρου για να σου κάνει την παραχώρηση. Μα έφερε με την πλάτη στον τοίχο, απαντάω, δεν χρειάζεται να τα πω γιατί εσύ τα ξέρει. Απαντάω στο ερώτημα που έθεσε τι άλλαξε το 2017. Άλλαξε αυτό. Και αν από την αρχή είχε γράψει ναι, συμμορφώνομαι, υπογράφω τη δήλωση όπω τη επιτάσσει ο κανονισμό, δώστε μου την παραχώρηση, θα σου την είχαμε δώσει και μετά θα έχεις την παραχώρηση για τα 200 και το ότι σου βρέθηκε και άλλη υπέρβαση θα ήταν μια παράβαση που θα μπορούσε να βεβαιωθεί μετά. Και τελικά φτάσαμε 30 Αυγούστου περίπου ή αρχές Σεπτεμβρίου, δεν θυμάμαι, που αναγκαστήκαμε με τα πανωτά αιτήματα, δώσε μου άδεια, που καλώς έκανες και υπέβαλες, να βγάλουμε να δώσουμε απόφαση λιμάρχου που απορρίπτουμε το αίτημά σου με την αιτιολογία ότι δεν συμμορφωνόσαι με τις υποδείξεις. Την οποία την προσέβαλες και έχασες κιόλας, δικαιωθήκαμε ότι καλά κάναμε και δεν σου επίδαμε την απόφαση και την παραχώρηση. Και έτσι βρέθηκε σε εκκρέμα στο Γιώργο το 2017 χωρίς άντρα. Όταν λοιπόν έγινε αυτοψία τέλη Αυγούστου, από τον κακό δήμαρχο που πέρασε όλο το καλοκαίρι, δεν μίλησε καθόλου, σε άφηνε όπως και το 2016 να έχεις τις υπερβάσεις που ομολογείς και μόνος σου και άλλες που δεν ομολογείς. Και τελικά τέλη Αυγούστου, να μην κάνουμε ζημιά και σε κανέναν, έγινε μια αυτοψία. Τότε δεν είχε άδεια γιατί δεν είχε φροντίσει αλλιώσουνα να υπογράψει αυτά που όλοι οι συναδελφοί σου υπογράφουν για να πάρει την άδεια. Εκεί αυτό, όχι, αυτό, δεν μου είπε να υπογράψω, μου είπε να υπογράψω την καταδίκη μου με ένα νόμο του 105 που θα έλεγα, θα τα κατέβαζα, θα τα φωτογράφησα και θα έλεγα ότι δεν υπάρχει τίποτα από αυτά και την άλλη μέρα όταν τα ξανάβαζα θα με υπογράψει και την καταδίκη. Αυτό μου είπατε. Και το χαρτί που στείλατε δήμαρχε σε μένα. Εγώ θα το δώσω να το διαβάσει όλος ο κόσμος. Ξέρετε τι ήτανε. Πράγματα, η ομπρέλα σου το ένα στο άλλο σου. Αυτά λοιπόν που στείλατε σε μένα. Και όταν ρώτησε τον κύριο Παπαχρήστου σε ποιο άλλο μαγαζί τα στείλατε, τα έχετε στείλει και σε κάποιο άλλο. Αν μου φέρει λοιπόν ότι τα έχει στείλει και σε άλλο ένα μαγαζί, σε άλλο ένα, τότε θα το συζητήσω και σε ποιον. Μισό λεπτό, το έχουμε ξανασυζητήσει στο Δημαρχείο. Σε πολλά μαγαζιά έχουμε κάνει τέτοια χαρτιά. Και οι περισσότεροι συμμορφώθηκαν. Λοιπόν, και μετά για να συνεχίσω την ιστορία, επειδή ακριβώς δεν υπήρχε παραχώρηση για αυτό το μαγαζί, έτσι βρέθηκε εκτός του πακέτου με τον καθορισμό παραχωρούμενο χώρο και γι' αυτό το λόγο πήγε μόνο. Οκ, okay, να το πάμε εκεί. Εγώ και θέλω να το πούμε να το πούμε για να το πούμε. Να το πούμε για να το πούμε. Μισό λεπτό. Κύριε Μανασόπουλε, καθίστε κάτω να τελειώσει η διαδικασία γιατί έτσι. Μία τελευταία κουβέντα. Μία μόνο κύριε. Θα σωθεί. Μόνο είναι για να κλείσουμε. Εγώ θα σα πω στο μαγαζί. Θα σα πω το εξή. Εγώ ήρθα λοιπόν φέτος και είπα
ότι το κακό πρόβατο να τα αναιρέσω όλα αυτά. Είναι εγώ το κακό πρόβατο. Τα έχω κάνει όλα παράνομα. Και ξέρετε τι πρότεινα στο Δήμο. Να μου βάλετε με άσπρες γραμμές μέχρι και πού θα πηγαίνει η καρέκλα μου. Γιατί εγώ είμαι ο κακός. Και θέλω να γίνω το καλό παιδί από το και μπρος και να μου βάλετε και γραμμές. Αυτό όμως δεν το δέχτηκε κανένας. Ότι αλλάξετε τι μου απαντήσαν, ότι αν σου δώσουμε αυτό, πάρε αυτό που έχεις τώρα και άμα, αφού έτσι κι αλλιώς θα ξαναπαραφθείς παραπάνω. Δηλαδή με το να μου δίνουν 161 δεν θα παρανομήσω. Με τα 200 παρανομούσα και με τα 161 δεν θα παρανομήσω. Αλλά ξέρετε τι θέλουν να με βάλουν να είμαι. Να είμαι υπό την αυτή του Δήμου και ανά πάσα ώρα να μπορεί εκδοτισμένο στα 161 τετραγωνικά και ανά πάσα ώρα και στιγμή τα δύο τραπέζια. Εγώ φέτος δεν έχω βγάλει ούτε μισό τραπέζι. Εχθές την Πρωτομαγιά τράβηξε ένας πελάτης ένα και μετά άλλος ένα σε ένα δεύτερο και το πήγε γιατί τον έπιασε ο ήλιος και το τράβηξε προς τη μελιά του Φιλιόγλου. Ξέρετε τι υπόθηκε από σήμερα. Ότι ήδη από τώρα έχω πιάσει και παρανομώ. Κανένα δεν έχει πει. Μα λέτε τι είπα να ξεκινήσω. Σα παρακαλώ. Σα λέω ότι ήδη ξεκινήσαμε τον πόλεμο. Για να γνωρίσουμε. Δεν υπάρχει ούτε το παρανομό. Δεν και ο ήλιο. Την ομπρέλα του 4x4 με τι 4 πίδε ο πελάτη την έβαλε μπροστά του κ. Φιλιόγλου. Όχι, η πίδα σου. Εγώ ερωτούμε σε εσά που ήρθα κατηδίαν και είπα τι κάνω δήμαρχε, γιατί δεν υπάρχει παραχωρήση χώρου. Να βάλω τις ομπρέλες, τι να κάνω. Και είπα εγώ να ξεκινήσω. Και μου λες κι αλλιώς δεν υπάρχει παραχώρηση για κανένα σας, οπότε βάλτες και μετά όταν θα βγουν οι παραχωρήσεις. Δηλαδή, και εγώ δεν εννοούσα το έχει. Κύριε Αναγνωστόπουλε, εγώ δεν εννοούσα βάλτες στις 161 που ήδη έχει περάσει με την Τροπή ότι αυτά θα σου δώσουμε. Εννοούσα βάλτες και μπροστά στο φιλό μου σε την Ελλάδα δύο χρόνια και ξαφνικά έπαιξε τρελό που σου και πήρε στο πλακετέ και τις έβαλες γιατί με πίστεψε μένα. Αυτή η ομπρέλα έτσι κι αλλιώς θα φύγει από εκεί. Τώρα που είσαι σε αυτή τη θέση εδώ πέρα και πατέστα μελοδραματικά, την έχεις τώρα. Δηλαδή ούτε καν τώρα δεν το έχεις κάνει. Ούτε καν τώρα. Εντάξει, δεν χρειάζεται να πω. Ξεφύγει από την διαδικασία. Συγγνώμη κύριε Παπαδόπουλο, δεν έχω ξεφύγει. Εγώ πριν σε κάνω Αναγνωστόπουλο 2 λεπτά, το γράψα 14 λεπτά, 15 και μίλησε. Νομίζω ελάχιστοι πολίτες έκανε αυτή τη χαρά τα τελευταία χρόνια. Τον ακούσαμε. Κάτι θα αποφασίσει μόνο να μιλήσει. Γιατί δεν είχα προλάβει τη διαδικασία του χρόνια. Ας τελειώσει ο κύριος Δημάρχος και μετά είναι η κυρία Μακρύ και θα μπορούσα να κάνω. Κυρία Μακρύ, έχει το λόγο. Διαπιστώνω ότι έχετε χωρίσει τους επιχειρηματίες σε δύο κατηγορίες. Στους επιχειρηματίες της πλειοψηφίας και στους επιχειρηματίες της μειοψηφίας. Και για αυτόν τον λόγο έχουν διαφορετική μεταχείριση, αφού φέρνετε τα αιτήματά τους σε διαφορετικό χρονικό διάστημα και τα φέρνετε όλα μαζί. Και ενώ αρμοδιότητα του τμήματος είναι η ασφάλιση της ενότητας της τοπικής κοινωνίας, με αυτόν τον τρόπο εσείς έχετε φέρει το διχασμό στην κοινωνία μας. Κύριε Μακρύ, ο κύριος Αναγνωστόπουλος θα πρέπει να μιλήσει 15 λεπτά. Εάν ήταν απέναντι, θα τον άφηνε να μιλήσει. Και αν δεν ήταν στην κοντέρα, δεν κάνει επέκταση. Σας παρακαλώ, εγώ επειδή δεν το γνωρίζω αυτό, εσείς έχετε άποψη, μήπως εσείς θα έχετε χωρίσει. Κύριε Μακρύ, εκεί που ψώνει καλό 35 χρόνια, εκεί ψώνει ακόμα και τώρα. Και δεν έχουν ψηφίσει γιατί δεν πρέπει να είναι αυτό. Ωραία, ψηφίζουμε για το θέμα. Κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Παπαγκριστό, κύριε Καντσίδη, κύριε Βοράλη, κύριε Καραγκλάνη, κύριε Δόσκαρη, κύριε Ροήδη, ο κύριος Λιάνος, η κυρία Μακρύ. Κυρία Μακρύ, ψηφίσετε. Ναι, αλλά με τις παρατηρήσεις που έχει υποβάλει ο κύριος Σπυρίδωνας. Ναι, κύριος Σιντέλης, κύριος Σπυρίδωνας το ίδιο, κύριος Μουρόπουλος, κύριε Κουδουσίδη. Αιτιολογώ, κύριε Πρόεδρε, αιτιολογώ την ψήφο μας. Ψηφίζουμε διότι είμαστε εκλογισμένοι στην πρόταση της πλειοψηφίας και αν δεν ψηφίσουμε με τα 161 δεν θα πάρει τίποτα ο άνθρωπος. Γι' αυτό ψηφίζουμε. Κύριε Μουρόπουλος, ένα λεπτό.
συνολικά βγάζω και 161, τώρα θα ψηφίσουμε το 11% μόνο του. Και για να μην επαναλάβω τα ίδια, θέλω να πω ένα πράγμα, το άκουσα αρκετές φορές. Είναι, όπως έχετε, δεν ξέρω για ποιο λόγο το είπε ο κ. Σπυρίδωνας μία-δύο φορές και το επαναλαμβάνει ο κ. Μωρόπουλος. Ότι τάχα μου, δεν μπορούμε να διαφοροποιηθούμε από την εισήγηση της οικονομικής. Φυσικά και μπορούμε. Δεν ξέρω τι εξυπηρετεί αυτό προς το δικό σας εσωτερικό κρατήριο. Τους άλλους υπουργούς θα μιλήσουν και θα μιλήσουν. Που αυτήν εγώ φέρνω εδώ και τη Επιτροπή Χρεώσεων Χώρων δεν αλλάζει σαν εισήγηση. Αν είναι ένα σύμβουλο εδώ πέρα που ναι, δεν μου κάνει αυτή η εισήγηση και εγώ λέω κάτι άλλο, μπορεί να ψηφίσει το κάτι άλλο μετά ψήφου. Βεβαίως. Έχει ολοκληρωθεί διαδικασία διαβούλευσης, η οικονομική εισηγείται και το Δημοτικό Συμβούλιο είναι κυρίαρχο όργανο και θα μπορούσε με 9 ψήφους να πετάξει στα σκουπίδια την εισήγηση της οικονομικής και να υπερψηφίσει κάτι άλλο. Για λόγους μικροσκοπημοτήτων δικού σας, που ίσως δεν μπορώ να τους φανταστώ, αν μπορώ να τους φανταστώ, αλλά δεν θέλω εγώ να τους αναφέρω, επαναλαμβάνεται, ίσως για να εξηγήσετε στους ακροατήριους, γιατί η κυρία Σπυρίδωνα, γιατί μειοψηφία δεν έφερε άλλη πρόταση και πέρασε του Δημάρχου. Μην το λέτε αυτό και δεν επαναλαμβάνετε. Είναι η πρώτη ερώτηση. Είναι διαδικασία. Είναι η πρώτη ερώτηση που πέρα. Κύριε Ματιά, μου επιτρέπετε κάτι, δεν είναι τόσο παρακαλώ. Μου επιτρέπετε κάτι. Να φέρω ηχογραφημένη δική σας απάντηση σε προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο που λέτε ότι δεν μπορεί να τροποποιηθεί η πρόταση της Οικονομικής Επιτροπής και αν θέλετε να έρθετε και να τροποποιήσετε. Μιλάτε για προϋπολογισμό. Μιλάω γενικά για την πρόταση της Οικονομικής Επιτροπής. Μιλάτε για προϋπολογισμό. Άρα τώρα το φάμε. Κύριε Μωρόπουλε, δεν κατάλαβα. Κύριε Μωρόπουλε, στον προϋπολογισμό η Οικονομική Επιτροπή συγκεκριμένη. Σας παρακαλώ τώρα. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Μωρόπουλε, κύριε Σπυρίδωνα. Κοιτάξτε. Για το να σηκώνουμε τι αρχέ, αυτό πρέπει να το απαντήσουμε. Με το να σηκώνουμε του τόνου και να φωνάζουμε, δεν κάνουμε τίποτα. Ποδοσφαιροποιούμε το Δημοτικό Συμβούλιο. Εμένα δεν είναι μάθημα. Το ποδοσφαιρό μου αρέσει να ποδοσφαιροποιήσει εδώ. Οπότε. Ο κ. Μαρόπουλος, τελειώσει για την εσπίδα να δώσει τι λέει που ψηφίζουμε προϋπολογισμό του Δήμου ή τροποποίηση του προϋπολογισμού. Η οποία γίνεται με βάση εισήγηση της οικονομικής υπηρεσίας, έχει μέσα εκατοντάδες κωδικούς, εισηγείται η οικονομική υπηρεσία στην Οικονομική Επιτροπή και η Οικονομική Επιτροπή εισηγείται την αναμόρφωση ή την έξοδο του προϋπολογισμού στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και εμείς ερχόμαστε εδώ, σαν Δημοτικό Συμβούλιο, να εγκρίνετε την εισήγηση ή όχι. Γιατί δεν μπορείτε εκείνη την εισήγηση και τον προϋπολογισμό, δεν μπορούμε να την πειράξουμε εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο. Η εισήγηση που περνάμε σήμερα για το κύβο είναι παραφορούμενη. Σαν κυρίαρχο όργανο, άμα διαμορφωνόταν μια διαφορετική πλειοψηφία, θα μπορούσε να περάσει. Όπως να το πω τώρα, θα σκάσω. Και την προηγούμενη φορά, αφού βλέπετε ότι δεν σας βγαίνουν τα κουκιά, λέτε για να μην δημιουργήσετε μια τελείως μάταιη μειοψηφική θέση, λέτε ότι το υπερψηφίζετε. Αυτό συμβαίνει. Αυτό συμβαίνει. Και ήταν προφανές για την άλλη φορά, γιατί είχατε πει στην αρχή δεν το ψηφίζω. Και μόλις είπε η κυρία Κουντοζή το ψηφίζω, αλλάξατε πρόταση. Και είπατε το ψηφίζουμε και οι υπόλοιποι. Και τώρα προφανώς δεν βγαίνουν τα κουκιά, οπότε για ποιο λόγο να κρυφτείτε 7-8 απέναντι. Ο κύριος Πρόεδρος. Κύριε Πρόεδρε. Ωραία. Αντιλαμβάνομαι τη δύσκολη θέση που έχει περιέλθει ο κύριος Δημητριάδης. Λοιπόν, τα θέματα έχουν τίτλο. Καθορισμός ή μη. Είναι κανονιστική πράξη. Αν είναι άσχετος, είναι δικό του πρόβλημα. Σας το λέω με τα λόγω γνώσης που κάνει γενικός γραμματέας αποκεντρωμένης. Άρα λοιπόν, είναι πολύ δυνατά, συγγνώμη, πρέπει πολύ κοντά. Λοιπόν, ή ψηφίζουμε αυτό που αποφασίστηκε στην Οικονομική Επιτροπή και περνάει, ή δεν ισχύει. Όταν δεν ισχύσει λοιπόν τα 160 τετραγωνικά του κ. Αναστόπουλου, δεν θα πάρει άδεια. Λέει καθορισμός ή μη. Δεν επανέρχομαι, αφήσω τον κόσμο να πιστεύει ότι θέλει και μπορώ να σου φέρω και μια γνωμοδότηση σε αυτό που λέτε. Για μια κάθε ερώτηση στο αποκεντρωμένο είναι κανονική πράξη να καθοριστούν, α πούμε, 161 τετραγωνικά. Αν δεν μαζευτούν 9 ψήφοι για να κάνουν. Δεν περνάει. Δεν περνάει. Αν υπάρχει όμως μια άλλη
πρόταση, μία άλλη πρόταση υπήρχε και έλεγε δεν το αποκλείω. 200 τετραγωνικά εδώ και έχει 9 ψήφους. Όχι, και για τα περιάσκω. Ένα λεπτό. Κύριε Δήμαρχε, να πατήσω. Είπατε ό,τι απαντάτε. Πάτε να δικαιολογήσετε. Φαίνεται πώς εξηγείτε. Δεν είναι λόγος ήχο. Και σε κάποιους που ο Προφανίδης αλήθεια φαντάζομαι δεν είναι σήμερα. Γιατί έπρεπε να το ψηφίσετε. Έχετε περίεργες σκέψεις, δεν μπορεί να σε ακολουθήσουν ούτε φαίνεται. Και να κάνω μια υπόθεση. Και να κάνω μια υπόθεση. Ότι το τελευταίο καιρό που κύριε Σπυρίδη δεν θέλω να ακούσετε. Δεν θέλω, δεν έχω πάρει. Δεν θέλω. Τι να διαμυθιζόμαστε εδώ. Πήγαμε να το συσχετίσω με δικές σας προσωπικές φιλοδοξίες. Δεν θα το κάνω. Τι φιλοδοξίες. Γιατί δεν καταψηφίσατε. Γιατί το ψηφίσατε έτσι. Έχω μικρόφωνο. Ο κύριος Μωρόπουλος έχει τον λόγο. Και αν δεν απαντήσω λίγο, θα σου πω επόμενο θέμα. Είπατε στην εισήγησή σας, μόνος σας, η αποκεντρωμένη διοίκηση ακύρωσε την 234 με ένα αιτιολογικό. Και ένα αιτιολογικό ήταν ότι δεν είχε προηγηθεί διαβούλευση, απόφαση οικονομικής για να το εισάγει στο Δημοτικό Συμβούλιο και έκλεισε από το Δημοτικό Συμβούλιο. Εάν τροποποιήσουμε σήμερα την απόφαση, τη χύψη απόφαση, θα έχουν προηγηθεί τα υπόλοιπα. Όχι. Η διαδικασία έχει προηγηθεί με τα συγκεκριμένα τετραγωνικά και με τη συγκεκριμένη πρόταση. Πάλι θα είναι η αιώνια απόφαση, έστω και να το πει ο Τάλιν εδώ. Έτσι, για να μας ακριβείς. Ευχαριστώ. Η διαδικασία, εφόσον είχε προηγηθεί, έγινε διαβούλευση και έγινε εισήγηση της Οικονομικής Επιτροπής, ναι. Θα έλεγε ο νόμος, το Δημοτικό Συμβούλιο δεν χρειάζεται καν γιατί να εγκρίνει. Εγκρίνει την εισήγηση. Γιατί συζητάμε. Μα εγκρίνει την εισήγηση της Οικονομικής. Δεν την εγκρίνει και θα διαμορφώνεται μια άλλη πρόταση. Δεν το λέω αυτό, δεν υπάρχει αυτό. Λέει αυτό που λέω, θα σας κρατήσω. Δηλαδή και διαλογική συζήτηση. Είναι περίπτωση. Θα πάμε τώρα στην διαφωνία, γιατί είναι λιγότερη σε αυτά τις άλλες αδειάσεις. Ο κύριος Δόσκα είχε κλείνει. Αν... Δημητή. Είναι σαφέστατο αυτό που λέω. Δημητή. Είναι κανονιστική. Κύριε Δόσκα, απαντήστε. Άσε με να πούμε την αρχή. Απαντήστε για την εισήγηση της οικονομικής. Για να προχωρήσουμε. Αν ήταν έτσι όπως το λες. Κύριε Μωρόντε. Ένα λεπτό μόνο, ένα λεπτό αυτός η κυρία Κοράνη. Σε έρωτα την κυρία Κοράνη, μόνο τους είχατε πιθαρό. Ας εδώ κύριο Δόσκαρη. Αν ήταν έτσι, συγγνώμη, πώς θα πούμε, εμείς. Ευχαριστώ. Εάν ήταν έτσι, κυρία Κοράνη, δεν θα προηγεί το οικονομική. Θα έλεγε η οικονομική δεν χρειάζεται, γιατί ό,τι πει το Δημοτικό Συμβούλιο κατ' επέκταση. Άρα, συγγνώμη, επειδή το Δημοτικό Συμβούλιο μπορεί να αλλάξει την απόφαση της οικονομικής, μην τα λέω την οικονομική. Εδώ εγκρίνουμε ή όχι την απόφαση και την πρόταση της οικονομικής. Ευχαριστώ. Ένα λεπτό. Κύριε Μωρόπουλε, για κάθε και σε άλλες περιπτώσεις έρχεται εδώ πέρα η απόφαση της Εκτελεστικής Επιτροπής. Έρχεται της Οικονομικής Επιτροπής. Το Δημοτικό Συμβούλιο είναι κυρίαρχο όργανο του Δήμου και λαμβάνει τις αποφάσεις. Είναι δυνατόν, λογικά, σκεπτόμενος, η απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής να δεσμεύει το σώμα χωρίς να υπάρχει δεύτερη απόφαση. Το δεσμεύει. Όχι. Μα το πιέζε. Μπορεί να πει όχι. Μπορεί να πει όχι. Μετά θα πρέπει να πάει πάλι πίσω στην Οικονομική Επιτροπή να κάνει και δεύτερη απόφαση. Και το Δημοτικό Συμβούλιο να πρέπει να το ψηφίσει. Έτσι είναι αναγκαστικά. Επειδή δεν έχουμε νομικό συμβούλιο αυτή τη στιγμή εδώ, κύριε Μωρόπουλε και κυρία Κοράλη, τελειώνει το θέμα, ο κύριος Δόσκαρης. Εισηγείται και λύγει. Η πολιτική πρόταση δηλαδή είναι, εγώ λέω ένα σενάριο ότι αυτό που λέτε το πρώτο είναι σωστό. Αν πήγαιναν όλα τα μαγαζιά που παρακολουθούν, όλα, με τα 150, γιατί εδώ μιλάμε για 150 μαγαζιά. Εντάξει. Δεν θα σας έπαιρνε σε πιο εύκολη θέση και όλους αυτούς που θίγονται. Και να ξαναρχότανε. Εγώ την έκανα την πρόταση από την αρχή και είχα από την Υδρομική Επιτροπή και μίλησα για ισονομία για το δίκαιο όλων ό,τι δικαιούται ο καθένας να το πάρει. Βέβαια έλειπε από την Υδρομική γιατί ήταν. Εντάξει. Η πρόταση μου ήταν πολύ συγκεκριμένη από την Υδρομική και έγινε ανάλυση 4 ωρών. Και σας κάνω ερώτηση από την αρχή. Για να μπορείτε να απαντήσετε τι είναι η πολιτική σας σκέψη, άσχετα με το τακτικό θέμα. Ευχαριστώ και τον κύριο Δοκάρη. Και πάω στο 12ο θέμα. Όχι, δεν ξέρω. Ψηφίσαμε. Έχουμε ψηφίσει. Έχουμε καθίσει. Το 11ο δεν το ψηφίσαμε. Τοποθετήθηκα στην αρχή του 11ου. Κύριε Πολιτζή, κύριε Κανεζή, κύριε Πολάκη.
πάμε στο 10ο θέμα της ημερίδιας. Η άδειξη που είναι η έκθεση της υπαριθμών 134/2018 απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής, που είναι η τριμηνιαία έκθεση του πρώτου τριμήνου του υπολογισμού του 2018 και σχετίζει με τον κ. Δημάρχο. Να αναφέρω ότι αποχώρησε ο κύριος η κυρία Μακρύ και ο κύριος Ζεντέλης. Λοιπόν, εδώ είναι μια περίπτωση σαν και αυτή που λέγαμε πριν. Συντάσσει η Οικονομική Επιτροπή την τριμηνιαία, η Οικονομική Υπηρεσία την τριμηνιαία της εκτέλεσης του υπολογισμού. Η έκθεση αυτή πηγαίνει στην Οικονομική Επιτροπή, εγκρίθηκε ομόφωνα και τώρα εδώ το Δημοτικό Συμβούλιο μπορεί να την εγκρίνει ή να την απορρίψει. Δεν θα μπορούσε να πει ένα σύμβουλο σε πίνακες που είναι τόσες σελίδες ότι εδώ θέλω μια διαφοροποίηση, γιατί δεν γίνεται σε αυτό το στάδιο αυτή η διαφοροποίηση. Εκεί είναι αυτό που λέμε ότι δεν μπορεί να αλλάξει η πρόταση, ή υπερψηφίζεται ή καταψηφίζεται. Τέλος πάντων, στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι μια ομόφωνη απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής και αφορά την εκτέλεση του προϋπολογισμού του πρώτου τριμήνου του 2018 και εισηγούμαστε να εγκριθεί. Ψηφίζουμε. Θέλετε, κ. Σπύριο, να αναφέρετε το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, πρώτη φορά βλέπω να έρχεται η τριμηνιαία παρακολούθηση της υπολογιστικής του Δήμου χωρίς πίνακα. Μιλάτε για ποσοστά ότι υλοποιήθησαν τόσο τοις εκατό. Αυτό δεν φαίνεται πουθενά. Πρώτη φορά δηλαδή συναντάω στα χρονικά που έχω ασχοληθεί με τα θέματα πλέον της περιφέρειας του Δήμου από τότε που θεσπίστηκε ο νόμος, που δεν συνοδεύεται με πίνακα για να μπορώ να συγκρίνω αν θα λέτε είναι αληθή. Γι' αυτό ψηφίζω το λευκό. Δεν ξέρω σε πίνακες, γιατί εμείς τους βλέπουμε τους πίνακες. Εμείς δεν έχουμε πίνακα. Δεν ξέρω, είναι μέσα στην οικονομική απόφαση. Εμείς δεν πήραμε. Στην εισήγηση δεν είναι. Στην εισήγηση δεν είναι. Δεν τα έχουμε εδώ τα δηλαδή, έχετε τους πίνακες, αλλά όχι, δεν έχουμε τους πίνακες. Έχουμε μόνο το κύμα. Δεν βλέπετε να κάνουμε. Ναι, δεν βλέπετε για να συγκρίνουν τα ποσοστά που λέτε πώς βγαίνουν. Εμείς μέσα στην οικονομική υπάρχουν αρκετές σελίδες με πίνακες. Πολλές δηλαδή, είναι πάνω από 10-20 και όπως είναι. Η απόφαση είναι αναρτημένη στη διάβια, 18 Απριλίου. Και τα έχει όλα μέσα. Δηλαδή, σα δόθηκε απόφαση που έχει τον πίνακα μέσα, ενώ στην αναρτημένη εκδοχή τη έχει και τον πίνακα. Εντάξει. Πάντω, στην οικονομική δεύτερη που έγινε συζήτηση και κρίθηκε, νομίζω δεν υπήρχε. Ψηφίζουμε λοιπόν, κύριε Μουδουζή, κύριε Παπαχρήστου, κύριε Κανατζήτου, κύριε Κοράλη, κύριε Αλβίδη. Κύριος Καρακλάνης, κύριος Τζάνος, κύριος Σπυρίδα, με την πρόταση του κύριου Μωρόπουλου. Κύριε Αποκουσίλη Λευκό, κύριος Καϊκ Ασχόλε, το θέμα το 10ο, ο προϋπολογισμός, εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Πριν να περάσω το 13ο θέμα, επανέρχομαι στα λόγια που είπα όταν άρχισε η συνεδρίαση. Κάποια για τον κόσμο που είχε. Δηλαδή, μόνο τα τραπεζοκαθίσματα αξίζουν διαβούλευση στον πόρο και βεβαίω. Όχι, μισό λεπτό δεν έχω τελειώσει. Μόνο τα τραπεζοκαθίσματα, δηλαδή, γεμίσουμε. Θα κάνουμε ένα τεράστιο τραπεζοδρόμιο. Γιατί στα άλλα θέματα σηκώθηκαν και φύγανε όλοι. Είναι ο κύριο αυτό δεν μας θυμά. Δεν είναι το ενδιαφέρον. Έχουμε τόσα θέματα. Ναι, δεν είναι, μιλάω γιατί και μια ψηφία δεν είστε μπροστά σε αυτά. Τόσα θέματα που τα θεωρώ όλα ουσιώδη. Είτε αφορούν πολιτισμό, είτε τουρισμό κτλ. Από τον τουρισμό ζούμε. Γιατί να δίνουμε εκεί πέρα τις προσπάθειές μας να έχουν όλη δουλειά. Όλος ο πόρος. Συμφωνόμαστε και φεύγουμε στα υπόλοιπα θέματα. Δηλαδή, τα μόνο τα μεσοκαθίσματα. Πάμε παρακάτω, ναι, συγγνώμη. Αλλά. Ναι, όχι, δεν σου πήρε την αντιολογία. Να μπω στον πειρασμό. Δεν βλέπω το πράγμα. Να μπω στον πειρασμό. Βεβαίως, σε κάθε πολίτη τον ενδιαφέρουν κάποια πράγματα. Αλλά με αυτή τη λογική θα έπρεπε και εσείς που δεν το θυμάμαι να παρακολουθήσετε το δημοτικό συμβούλιο.
συμβούλια. Σας θυμάμαι πότε να παρακολουθήσατε όταν δεν είχατε σχέση με το Δήμο τα Δημοτικά Συμβούλια, που είστε ένας άνθρωπος που διαφέρεστε τα κοινά για τις αποφάσεις που παίρνουμε. Λοιπόν, μην ψεύγουμε τον κόσμο τώρα γιατί δεν ήρθε. Ήρθαν οι άνθρωποι για αυτό που τους ενδιαφέρει και τους καίει. Εντάξει, έτσι το είδαμε. Δεν πρέπει λοιπόν να σας ψεύγουμε. Εγώ δεν θα απαντήσω σε κύριο Σπυρίδωνα για να μπορώ. Κύριε Σπυρίδωνα, εγώ όταν δούλευα εκτός σχολείου, τελείωνα 9 η ώρα το βράδυ, 10. Αυτοί δουλεύουν και αυτή η συνεργασία του, αν την παρατήσουν την εργασία του, για να έρθουν μόνο για το συγκεκριμένο. Εγώ δεν πήγαινα σε κανένα δημοτικό συμβούλιο. Και θυμάστε ότι όταν ζήταγε κάποια επιχορήγηση, δεν παρουσιαζόμουν. Οπότε, γιατί εργαζόμουν, όχι παίρνοντας μισθό, αφού το κερδός. Πάμε στο επάνω στο 13ο θέμα, που είναι η έκδοση της υπαριθμών 91/2018 απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου Πόρου. Και είναι η τριμηνία έκδοση του πρώτου τριμήνου προϋπολογισμού έτους 2018. Συγκριτήσω ο κ. Ρεφέρης. Είναι γνωστό ότι η πρώτη τριμηνία λόγω καθυστερήσεων έκδοση του προϋπολογισμού είναι η δεύτερη τριμηνία. Είναι τα οικονομικά στοιχεία τα οποία έχει ο Δήμος. Και η εικόνα που παρουσιάζεται και είναι αναγραμμένη και οι πίνακες υπάρχουν κλπ. Είναι ότι έχουμε το αδίωτο του Υπουργού Μεταμιακού διαθέσιμο 31.554.139.36. Έχουμε αδίωτο συμφωνία του Ταμείου. Οι σύμβουλοι της υποψηφίας δεν υπέβαλαν όπως δεν γνώμη σου παρατηρήσει. Ψηφίστηκε κατά την ψηφία, ο κύριος Φιλοκρύβας ψήφισε λευκό και η κυρία Μαχτή ψήφισε παρόν. Οι πίνακες που λέτε, κύριε Σπυρίδωνα, που δεν ήταν στην δική μας ταρχότητα, γι' αυτό ψηφίστε το. Αποχώρησε ο κύριος Καλίκας και διευθύνσης του αντίλαβε να γραμματέσει η κυρία Κοράλη. Ο κύριος Δόσκας έχει το λόγο. Λίγο τα ταμιακά διαθέσιμα. Τα ταμιακά διαθέσιμα τα είπα, 554.000. Ακριβώς το γράφουμε, θα μας το ανοίξω, 554.000 και αυτό είπα προηγουμένως. Δηλαδή έχετε βγει πρόεδρο στο λιμενικό ταμείο για να μπορέσετε να κάνετε οικονομία, να μας μάθετε πώς είναι το λιμενικά και πώς είναι η μελισσούλα. Ο ρόλος του λιμενικού ταμείου είναι να κάνει έργα. Τα έσοδα είναι ανταποδοτικά, δεν βλέπω καμία ανταπόδοση, το μόνο που βλέπω είναι ότι έχετε μπερδέψει το σπίτι σας με το λιμενικό ταμείο. Για να ενημερώσω για τα έργα, το υπόστοιχο που το έχουμε κρατήσει 1.000.000 με φόρους του Δήμου δεν μπορεί να γίνει γιατί η προβλήτα αυτή έχει αλλάξει από ό,τι ήταν προγραμματισμένη στην αρχή και δεν έχει χάραξη γαλού και παραλίες και επιπλέον δεν είναι και στην χερσαία ζώνη. Πάμε τώρα στο άλλο έργο το οποίο δεν είναι που δικά μου λεφτά, το περιορισμένο λιμάνι. Σήμερα έκανε ερώτημα επίγον ο βουλευτής ο Καράς στον Υπουργό Εθνικής Ναυτιλίας περί αυτού το λιμάνι. Και μας προσθέτει στις 11 η ώρα να το απαντήσουμε γιατί καθυστερεί. Οι πληροφορίες που έχουμε είναι υπογράψει ο εργολάβος που αναδείχθηκε στις 27 Μαρτίου με προθεσμία το αργότερο μέσα σε ένα μήνα να εγκατασταθεί. Δεν έχει εγκατασταθεί ακόμα. Ο κ. Χατζημέρης τον είδα εχθές, τον έδινα εδώ ο καλοκαιριού, δεν ήταν καλοκαιριού, εγώ είπα πως θέλω να έχετε ξεκινήσει, ξεκινήστε άμα και περιμένουμε. Κ. Χατζημέρης, το πρόβλημα της έχει πρόβλημα και με την αθλητική, γιατί 545 μείον 100 κάνει 445, άρα δεν είναι Γιάννης, είναι Γιάννης. Και το άλλο έργο είπαμε ότι δεν χρηματοδοτείτε. Άρα επιχειρηματολογήστε τώρα ότι κάνετε έργα και κάνετε έργο εσείς κάνετε χρόνια. Σας είπα το μόνο έργο που κάνετε είναι να αποταμιεύετε και με κίνδυνο να τα πάρει αυτά χρήματα και την κυριαρχία. Ο κ. Βίδωνας ξέρει ότι καλύτερα μου φαίνεται ότι παίρνετε στην κίνδυνο γιατί ήρθατε στην κυριαρχία. Ήσασταν τουλάχιστον. Το να καταφέρετε τα άλλα έργα. Μαζί με τα οικονομικά, ενώ έχω τα πάρω σήμερα, είναι και αυτό μια άποψη. Ευχαριστώ πολύ. Δεν τα παίρνανε. Με αποτέλεσμα πεθάνανε να μην πω ονόματα με 35 και με 40 χιλιάδες γιατί δεν τα παίρνανε. Όποιος κάνει χρήση, θα πρέπει για τη χρήση αυτή να πληρώνει. Δεν δουλεύει παραπάνω. Κύριε Αλφέρη,
Ψηφίζουμε. Να κύριε... Επειδή πρέπει να πω, κύριε Γιώργο, μην φύγετε. Πρέπει να πω και για την κριτική που ας πούμε ασκεί ο Κώστας που σας είπε ή ο οποιοσδήποτε άλλο να πει τα ίδια. Και μόνο ότι φεύγει μπορεί να έχει πίσω. Κώστα, θέλω να πω κάτι άλλο. Μεγάλο άνθρωπο και δεν θέλω να προσβάλλει. Δεν θέλω να πω στην Ρουσία. Αυτό που μπορεί να κάνει. Δεν θέλω να πω στην Ρουσία γιατί πρέπει να ακούστηκε και μία αιχμή που ευτυχώς δεν επεκτάθηκε, την έχουμε ξανακούσει για τον Τάσο Παπαχρήστου. Τώρα αυτό που λες είναι μία ουσιαστική κριτική για τον κύριο Αλυφαίρη. Θέλω να πω να μην έχει κανείς την εντύπωση ότι ο αντιδήμαρχος ή ο πρόεδρος του Λιμενικού Ταμείου ή οποιοδήποτε άλλος είναι ένα μέλος της Δημοτικής Αρχής ευθύνεται για κάτι χωρίς αυτό να έχει και τη δική μου συγκατάθεση ή χωρίς να είναι ένα αποτέλεσμα μιας πλειοψηφικής κατάστασης και λειτουργίας που υπάρχει μέσα στην παράταξή μας. Έτσι. Το ίδιο πράγμα είναι, γιατί και εγώ δεν έχει τύχει ποτέ να πω η άποψή μου είναι αυτή, θα γίνει έτσι όταν όλοι διαφωνείτε ή η πλειοψηφία σας διαφωνεί και έχουμε μια δημοκρατική διαδικασία που κατά πλειοψηφία συμφωνούμε και αποφασίζουμε και για τους παραχωρούμενους χώρους και για το πώς θα λειτουργήσουμε σε μερικά πράγματα και για το λιμενικό ταμείο. Εγώ θέλω να πω γενικότερα, είναι η δεύτερη φορά, δεν το απαντάω σε εσένα, απαντάω για να μην μείνει αιχμή ότι ο Δήμαρχος, ας πούμε, αφήνει να κατηγορείται με άλφα και όντα ο ένας αντιδήμαρχος, ο οποίος του Λιμενικού Ταμείου, αναλαμβάνει την πλήρη πολιτική ευθύνη για τις συνεννοήσεις, τις αποφάσεις και την πολιτική που έχουμε σε όλα τα επίπεδα. Και ποτέ δεν θα με ακούσετε να πω, και είναι και αλήθεια, δεν είναι απλώς για να δικαιολογήσω μία παράληψή μου. Πραγματικά είμαι συμμέτοχος και έχει και τη δική μου έγκριση η κάθε πράξη ενός αντιδημάρχου ή της διοίκησης του Λιμενικού Ταμείου. Και επιπλέον να πω ότι πραγματικά, αν εξαιρέσει κανείς μικρολεπτομέρειες που οφείλονται στην έλλειψη ανθρωπίνου δυναμικού για να μπορέσουμε να είμαστε 10 άνθρωποι να βοηθάμε να τρέχουμε μερικά πράγματα πιο γρήγορα. Όλα τα μεγάλα έργα, τα σχετικά μεγάλες δαπάνες, κολλάμε σε πράγματα τα οποία είναι αξεπέραστα προς το παρόν και είναι σαν κάποιος να μας πατάει το φρένο. Και στο Δήμο μπορεί να πει το ίδιο. Δες πόσα έργα αναγγέλουμε, μελέτες, αναθέσεις. Κολλάμε γιατί είμαστε λίγοι και οι διαδικασίες είναι πάρα πολλές και χρονοφόρες και επίσης υπάρχει απίστευτος πόλεμος, καταγγελία, δημοσιεύματα, επώνυμες καταγγελίες κτλ. Από την αντιπολίτευση ή κάπως γύρω-γύρω από την αντιπολίτευση. Έτσι, μην τεινάζεστε. Μετά από 20 χρόνια όμως. Ειλικρινά θέλω να δω απλώς το κομμάτι ότι υποτιθέτω ότι αναλαμβάνω όλη την πολιτική ευθύνη για όλες τις κινήσεις και την Αλυφαίρη και τον αντιδημάρχο. Είναι ντροπή διακροπητικό άνθρωπος ο οποίος εισηγείται θέμα να σηκώνεται να γυρνάει την πλάτη του συμβούλους και να σηκώνεται και να φεύγει. Είναι ντροπή. Το μόνο που έχω να πω είναι ντροπή. Και αυτός ο άνθρωπος θα κοιτάξει τι. Είναι η άποψή μου, εδώ είναι την καταθέτε, γύρισε την πλάτη και έφυγε. Πρέπει να ντρέπεται για το ιδιώδους τίδιος ευκένεια δεν έχει. Λοιπόν, σας παρακαλώ. Μην γυρίσω την πλάτη. Όταν βλέπονται τέτοιες κουβέντες, το μόνο που μπορώ να κάνω είναι αυτό. Ποια είναι η κουβέντα, ότι δεν ξέρω. Όλες οι προηγούμενες διοικήσεις δεν ήθελαν και δεν έκαναν έργα. Εγώ θέλω να κάνω έργα, αλλά δεν έχω κόσμο πολύ και με εμποδίζει και η μειοψηφία. Εντάξει, είναι πολύ μονόπλευρη αυτή η μειοψηφία. Ούτως ή άλλως κάνουμε ήδη 15 φορές και πολύ περισσότερες είχαν και οι προηγούμενοι ενδεχομένως για ό,τι δεν κατάφεραν. Εμείς κάνουμε έργο. Απλώς η ώρα δεν μας ικανοποιεί. Θα μπορούσαμε να κάνουμε κι άλλο. Παρ' όλα αυτά, αυτό που κάναμε τόσο στο Δημόσιο και στο Λιμενικό Ταμείο είναι υπερπολαπλάσιο από ό,τι γινόταν μέχρι πριν. Η ουσία της απάντησης του κύριου Δημάρχου ήταν ότι όλοι είμαστε συμπαίθυνοι και ο Δήμαρχος, η συμπολίτευση, το συλλογικό όργανο που παίρνει. Αυτό ήταν η ουσία. Και από μόνο μας πούμε κάποιο δεν μας υπέρει. Ψηφίζουμε λοιπόν κύριε Κουτουζή. Σας παρακαλώ κυρία Κοράλη, σας παρακαλώ ψηφίσουμε τώρα. Σεβαστείτε το Δημοτικό Συμβούλιο, κύριε Καρατζήτη. Το πρώτο.
κυρία Ροίδη, σας παρακαλώ. Κύριε Σπυρίδωνα. Κύριε Παρόπουλος. Κυρία. Οπότε το θέμα εγκρίνεται ο προϋπολογισμός κατά πλειοψηφία. Τριμηνιαία. Προϋπολογισμό θα αναφέρει εδώ. Και μπαίνουμε στο 14ο θέμα, που είναι η έκριση δαπάνης και έκδοση απόφασης ανάπτυξης υποχρέωσης, διάθεση πίστοσης για τη διοργάνωση των αθλητικών επιδόσεων πόρωση 2018. Συγκριτής ο κ. Δήμαρχος. Ναι. Και εδώ ο τίτλος είναι διαφοροποιημένος, όπως θα εξαρτηθεί από ό,τι είναι στην πρόσκληση. Ψηφίζουμε την έγκριση διοργάνωσης πόρωσης 2018, πόρωση 2018. Ένα σκέλος της απόφασης είναι η έγκριση δαπάνης και έκδοση για απόφαση ανάγκης υποχρέωσης. Επίσης, από την αναλυτική εισήγηση που σας έχω στείλει, πρέπει να σας πω ότι κάποια ανάλυση που υπάρχει σε ό,τι αφορά την ανάθεση είναι περιττή να γίνει στην απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, γιατί εφόσον θα ψηφίσουμε την έγκριση δαπάνης, οι αναθέσεις συγκεκριμένα θα ονοματιστούν στις αποφάσεις που θα βγουν στην συνέχεια. Οπότε οι πληροφορίες που αφορούν την εταιρεία που θα πάρει την ανάθεση στη δεύτερη σελίδα είναι περιττές να υπάρχουν σε αυτήν την απόφαση, δεν θα βγουν. Και θα υπάρχει διαφορετικού τύπου ανάλυση, διαφοροποιημένη μόνο σε αυτό το κομμάτι. Κατά τα λοιπά, στην εισήγησή μου υπάρχει το πρόγραμμα των αθλημάτων, οι διαδρομές, ακολούθως υπάρχουν οι θαλάσσιες διαδρομές, οι ρυθμίσεις ναυσιπλοείας και οι ρυθμίσεις στη Χερσαία Ζώνη Λιμένα, οι οποίες ήδη διαβιβάστηκαν και εγκρίθηκαν και από το Λιμενικό Ταμείο και θα πάνε και στο Λιμεναρχείο. Μετά υπάρχουν οι κυκλοφοριακές ρυθμίσεις εκτός αρμοδιότητας του Δήμου και πάλι δεν τις εγκρίνουμε εμείς, γιατί δεν είναι μόνιμες ρυθμίσεις, αλλά θα εγκριθούν με απόφαση τροχέας. Και τελικά η απόφαση που έρχεται για ψήφιση είναι ότι εγκρίνουμε τη διοργάνωση των αθλητικών εκδηλώσεων πόρωση 2018 και συγκεκριμένα το πρόγραμμα των αγώνων, τις απαιτούμενες κυκλοφοριακές ρυθμίσεις όπως αυτές οι οριστικοποιηθούν από τις αρμόδιες αντιμετωπιστικές και αστυνομικές αρχές, την έλλειψη της δαπάνης για την διοργάνωση των αθλητικών εγκαταστάσεων και τη διάθεση της πίστωσης 6.200 σε βάρος του ΧΑΕ ΤΑΔΕ που υπολογιστούν με τίτλο έξοδα διοργάνωση ευθέτης αθλητικών και υποδιστικών εκδηλώσεων. Να πω απλώς, αν υπάρχουν αφορίες, ότι αν θυμάστε πέρσι δεν κάναμε ανάθεση σε εταιρεία που αναλαμβάνει τη διοργάνωση και υποστηρίξαμε με δικές μας δυνάμεις την ΜΚΟ, η οποία ανέλαβε τη διοργάνωση χωρίς κόστος και έκανε η ίδια κάλυψη τα κόστη της από τις συμμετοχές. Όμως αναλάβαμε πολλές επιμέρους μικρές δαπάνες και ευθύνες. Γενικά όλο αυτό το πράγμα ήταν, όχι, δεν θα πω ήταν προβληματικό, αλλά επειδή φέτος πάει να γίνει πολύ πιο επαγγελματικά και μελετημένα όλο αυτό το πράγμα, πήραν μια εξειδικευμένη εταιρεία, η οποία θα αναλάβει όλα τα επιμέρους κόστη και με την ανάγκη που θα πάρει θα αναλάβει μέχρι και την αστική ευθύνη και για την ασφάλιση των αθλητών και τα πάντα. Και γι' αυτό είναι και το ποσό τέτοιο, το δεν είναι και μεγάλο βέβαια. Γιατί και γίνεται γνωστό πάντως. Ναι, και γίνεται κάτι τέτοιο. Συγγνώμη, να πω τώρα το εξής. Είμαστε σε φάση που εξαντλούνται και οι δηλώσεις συμμετοχής, ειδικά για τους ντόπιους και όπου...